Καλησπέρα σας. Ωραία. Καλώς ήρθατε. Κύριε καθηγητά, πρέπει να είναι και εσάς ανοιχτό. Είναι. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ καταρχάς που ενώ τα έχουμε πει δεκάδες φορές, σας μην υπερβάλλετε, όχι και δεκάδες. Είναι κοντά στις 10 όμως, μετά από 13 χρόνια, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας, που μας φιλοξενείτε σε αυτόν τον πανέμορφο χώρο, κάτω από αυτόν τον υπέροχο ουρανό. Πρέπει να πω και να καλωσορίσω όλους και όλες που βρίσκεστε σήμερα εδώ μαζί μας, ότι οι διάλογοι, αυτό το μηνιαίο ραντεβού, έχουμε γενέθλια το Νοέμβριο, γιατί κρινόμαστε ενός έτους. Είναι η 12η λοιπόν εκδήλωσή μας, η 12η συνάντησή μας. Για πρώτη φορά μας συναντάτε και σας συναντάμε σε έναν άλλο χώρο, που όμως ο χώρος αυτός είναι το σπίτι της αστρονομίας, των αστεριών, του ουρανού, του σύμπαντος, και δεν θα μπορούσαμε να είμαστε πουθενά αλλού. Πρέπει να πω ότι δεν είμαστε μόνο εδώ, δεν είμαστε μόνο όλοι όσοι βρισκόμαστε στο Ευγενίδιο Πλανητάριο που μας φιλοξενεί για τους διαλόγους, για την πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, αλλά πρέπει καταρχάς να καλησπερίσουμε και όλους όσοι μας παρακολουθείτε μέσω live streaming στο snf.org / live, από εκεί μας βλέπετε απευθείας, αλλά ταυτόχρονα να καλησπερίσουμε όλους όσοι βρίσκεστε στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, στο Κέντρο Επισκεπτών, στο Λόφο Νυμφών, στο Θησίο, γιατί βρίσκεται και εκεί κόσμος. Γίνεται και εκεί μια παράλληλη προβολή της σημερινής μας συζήτησης. Σε πολύ λίγο θα έχουμε τη δυνατότητα να μεταφερθούμε όμως και εμείς στο Θησίο για να σας δούμε και να σας ακούσουμε. Όμως, στην πρώτη μας καλησπέρα προς το παρόν, να πούμε μία καλησπέρα όμως και εκτός Αθηνών, να φτάσουμε μέχρι τις Πρέσπες, γιατί αυτή τη στιγμή μας παρακολουθούν και στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Πρεσπών, οπότε σας καλωσορίζουμε και εσάς, που θα σας βρούμε επίσης στη συνέχεια και θα είστε εδώ μαζί μας στην σημερινή μας συζήτηση. Επίσης όμως είμαστε και σε σχολεία, κύριε καθηγητά, και θα μου επιτρέψετε να καλησπερίσουμε όλους όσοι έχουν συγκεντρωθεί στο δεύτερο Γενικό Λύκειο Θεόδωρος Αγγελόπουλος, στο Δήμο Αθηναίων, αλλά και στο 76ο Δημοτικό Σχολείο της Αθήνας επίσης, και στη Θεσσαλονίκη όμως, στο 64ο Δημοτικό Σχολείο. Όλα αυτά και τα τρία σχολεία στο πλαίσιο του προγράμματος Open Schools. Να ξεκινήσουμε λίγο από την επικαιρότητα. Και να σας καλωσορίσω κι εγώ, εκ μέρους του Προέδρου του Ιδρύματος, του κ. Λεωνίδα Δημητριάδη Ευγενίδη, στην 15η επέτειο από τότε που άνοιξε το νέο ψηφιακό πλανητάριο στις 3 Νοεμβρίου του 2003. Οπότε έχουμε και οι δύο εγγένεια. Έχουμε εγγένεια, έχουμε γενέθλια και όλοι μας, κύριε καθηγητά, έχουμε αναμνήσεις από αυτόν εδώ το χώρο. Το ευτυχές, αν έτσι μου επιτρέπετε να το πω, είναι ότι δεν έχουμε μόνο αναμνήσεις ως παιδιά, γιατί έχουμε επισκεφθεί ως μαθητές το χώρο σε μία σχολική εκδρομή, αλλά και ως ενήλικες έχουμε τη δυνατότητα πάρα πολύ συχνά και δωρεάν, πάρα πολύ σημαντικό, να επισκεφθούμε το Ευγενίδιο, να επισκεφθούμε το νέο ψηφιακό πλανητάριο και να παρακολουθήσουμε μία σειρά εκδηλώσεων που είναι ανοιχτές και απευθύνονται σε όλους. Ναι, αυτό είναι ευχάριστο, γιατί μου θυμίζεται ότι είμαι σε αυτό το χώρο, όχι σε αυτόν τον δεδομένο χώρο, αλλά στο κτηριακό αυτό συγκρότημα, βρίσκομαι από το 1973, δηλαδή 45 συναπτά χρόνια. Μερικοί λένε στο διαδίκτυο ότι είμαστε παιδιά, έχουμε κάνει παιδιά, φτάσαμε να κάνουμε εγγόνια και ο Σιμόπουλος ακόμη εκεί είναι. Τα τελευταία 50 περίπου χρόνια, από τότε που άνοιξε το κτηριακό συγκρότημα το 1966 μέχρι σήμερα, έχουμε συμπληρώσει 10 εκατομμύρια επισκέπτες στο πλανητάριο και μόνο. Αλλά δεν είναι μόνο το πλανητάριο, και θα ήταν παράληψή μου να μην επισημάνω ότι το Ίδρυμα Ευγενίδου έχει εκδώσει όλα αυτά τα χρόνια, και μάλιστα πολύ νωρίτερα από το 1966, από το 1956, έχει εκδώσει το Ίδρυμα περίπου 500 διαφορετικούς τίτλους βιβλίων σε μία έκταση περίπου 50 εκατομμυρίων αντιτύπων,
τα οποία διοχετεύτηκαν και μπορώ να πω ότι τουλάχιστον μερικά εκατομμύρια από τους παραλήπτες αυτών των βιβλίων έχουν ακόμη και σήμερα στη βιβλιοθήκη τους ορισμένα βιβλία. Όπως για παράδειγμα το πρώτο βιβλίο, τα τύπους μαθηματικών, που ήταν δύσκολο να βρεθούν σε ένα και συγκεκριμένο, την εποχή που ένα βιβλίο της φυσικής κόστιζε στον οποιονδήποτε αγοραστή ένα μισθό του πατέρα μου, 2.000 δραχμές, 1961. Ο Φόντας θα το θυμάται, του μακαρίτη του δάσκαλου, του Αλεξόπουλου. 2.000 δραχμές το βιβλίο, η μεγάλη φυσική του Αλεξόπουλου, τα βιβλία του Ιδρύματος, όσο το εισιτήριο ενός κινηματογράφου, 8 δραχμές. Συγχρόνως, εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες υποτροφίες από το Ίδρυμα Ευγενίδου, συγχρόνως τα εκθέματα φυσικής, τα οποία παρεπιπτόντως σε μερικές μέρες από σήμερα θα εγκαινιάσουμε τη νέα μεγάλη έκθεση του Ιδρύματος, οπότε είσαστε και πάλι όλοι καλεσμένοι. Επανέρχομαι στην επικαιρότητα. Γιατί έχουμε συνηθίσει εμείς οι δύο να συζητάμε την επικαιρότητα. Δεν γίνεται. Οι συνήθειες είναι η ζωή μας. Πώς σας φάνηκε η φωτογραφία που έστειλε το Insight? Καταπληκτική. Όχι την πρώτη, η δεύτερη, όταν βγήκε το κλίστρο της κάμερας και είδαμε πραγματικά στην επιφάνεια του Άρη, είδαμε το νέο διαστημόπλιο, το οποίο όμως δεν περπατάει, όπως μερικά τα τελευταία, αλλά βρίσκεται στην ίδια θέση που τοποθετήθηκε, ομαλά, όμορφα και ωραία, και θα μας πει τι είναι στο εσωτερικό του Άρη. Γιατί ξέρουμε πολλά για τον Άρη, αλλά για την επιφάνειά του άντε μερικά μέτρα από κάτω. Ξέρετε, έχω κάποιες φορές την εξής απορία και ακούγοντάς σας να μιλάτε και για το έργο που έχει κάνει το Ευγενίδιο, αλλά και γνωρίζοντας οι περισσότεροι από εμάς το ότι πάντα είναι ανοιχτό το ψηφιακό πλανητάριο προς όλο τον κόσμο και όχι εξειδικευμένα και αποκλειστικά προς την επιστημονική κοινότητα. Πάρα πολλές φορές και μάλιστα τα τελευταία χρόνια αρκετά συχνά βλέπουμε ειδήσεις οι οποίες βγαίνουν από την NASA και αφορούν στο σύμπαν να πρωτοστατούν, να κυριαρχούν, να είναι πρώτη είδηση. Αυτό εμένα μου προκαλεί μία χαρά. Δεν ξέρω γιατί όμως και δεν ξέρω αν μπορούμε να καταλάβουμε και το γιατί. Όλοι μας, γιατί οι ειδήσεις απευθύνονται σε όλους. Άρα, το ερώτημά μου είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο και πρόκειται να το απευθύνω και στους συνομιλητές που θα έχω στη συνέχεια εδώ μαζί μου. Εκλαϊκεύεται η επιστήμη και δεν ρωτώ τυχαία εσάς. Εσείς έχετε δηλώσει μάλιστα ότι με αφορμή το βιβλίο σας την περασμένη χρονιά σε κάποια συνέντευξή σας διάβαζα δεν είμαι συγγραφέας, είμαι πλανηταριατζής. Και επίσης είναι γνωστό το πόσο εσείς έχετε χαράξει, αν θέλετε, το δρόμο ώστε να μπορεί να εκλαϊκευτεί η επιστήμη. Όχι, όχι. Είναι υποχρέωση του κάθε επιστήμονα. Ο Φόντας θα σας πει σε λίγο το ίδιο ακριβώς πράγμα. Είναι υποχρέωσή μας να δώσουμε στην κοινωνία αυτά που βρίσκουν οι διάφοροι ερευνητές, οι διάφοροι θεωρητικοί φυσικοί στο γραφείο τους, να τα δώσουν με καταληπτό τρόπο στην κοινωνία η οποία μας τρέφει κυριολεκτικά. Δεν είμαστε ιερατείο. Η σύγχρονη επιστήμη έχει πάψει πριν από αρκετές εκατοντάδες χρόνια να είναι ιερατείο. Πρέπει η επιστήμη να γίνει καθημερινότητα σε όλους, να γίνει κατανοητή από όλους. Ξέρετε, πριν από 45 χρόνια ξεκίνησα αυτή την προσπάθεια να εκλαϊκευτεί η επιστήμη και πολλοί συνάδελφοι τότε με κατηγορούσαν ότι εκχυδάιζα την επιστήμη. Σήμερα δεν νομίζω να υπάρχει ούτε ένας συνάδελφος ο οποίος να μην συμμετέχει σε αυτή την εκλαΐκευση της επιστήμης και όχι στον εκχυδαϊσμό. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή μας τη συζήτηση. Θέλουμε όλοι μας να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την πολύ όμορφη φιλοξενία σήμερα εδώ. Άρα νομίζω ότι
καλά κάνουμε και ανοίγουμε όλοι εμείς, η ομάδα των διαλόγων εννοώ, τη συζήτηση για την αστρονομία. Δεν είμαστε αστροφυσικοί, δεν είμαστε επιστήμονες του είδους. Έχουμε όμως κοντά μας εκπροσώπους της επιστημονικής και όχι μόνο κοινότητας, έτσι ώστε να προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε, αν θέλετε, γιατί δεν περιμένουμε να πάρουμε εμείς απαντήσεις ή να θέσουμε τα πιο κέραια ερωτήματα, αλλά να προσεγγίσουμε λίγο αυτόν τον άγνωστο κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μία διόρθωση. Παρακαλώ. Γιατί δεν απάντησα στην πρώτη σας ερώτηση, ουσιαστικά. Με ρωτήσατε γιατί σας ενδιαφέρει εσάς και ως δημοσιογράφο, αλλά και τους υπόλοιπους, γιατί μας ενδιαφέρει τόσο πολύ η αστρονομία, η κοσμολογία, η αστροφυσική. Είναι απλούστατο. Γιατί αυτή η επιστήμη της αστρονομίας, της αστροφυσικής, της κοσμολογίας δίνει απαντήσεις ή προσπαθεί τουλάχιστον να δώσει απαντήσεις στα βασικά ερωτήματα του ανθρώπου. Από πού ερχόμαστε, πού πηγαίνουμε, ποιοι είμαστε, γιατί υπάρχουμε σε αυτό το πλανήτη. Σε ένα σύμπαν το οποίο αποτελείται από 1000 περίπου δισεκατομμύρια, μπορείτε να το φανταστείτε, 1000 δισεκατομμύρια δισεκατομμυρίων γαλαξίες. Και κάθε γαλαξίας με 100 δισεκατομμύρια άστρα σαν τον ήλιο μας. Γι' αυτό λοιπόν. Γιατί το ξεχνάμε αυτό στην καθημερινότητά μας. Η καθημερινότητά μας. Γι' αυτό λέει ο Σνούπι. Κοιτάξτε ψηλά, όχι κάτω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε καθηγητά. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε θερμά. Λοιπόν, για να σηκώσω εγώ το στυλό και όπως είπε ο Σνούπι, να κοιτάξω κι εγώ ψηλά. Λοιπόν, να προσκαλέσω κοντά μου τους ομιλητές, τους προσκεκλημένους ομιλητές που είναι σήμερα εδώ μαζί μας και θα τους καλέσω με τη σειρά που θα καθίσουν κιόλας και θα έρθετε εδώ να λάβετε θέσεις. Η Βασιλική Παυλίδου, συντονίστρια του Φεστός, αναπληρώτρια καθηγήτρια του Τμήματος Φυσικής από το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Έλα, Βασιλική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί έχει έρθει από την Κρήτη προφανώς η Βασιλική και δεν έχει έρθει μόνη της. Όμως θέλω στο μεταξύ να προσκαλέσω και τον Κώστα Τάση, που έχει έρθει επίσης από την Κρήτη και το Πανεπιστήμιο της Κρήτης, συντονιστής του Πασιφαέ, αναπληρωτής καθηγητής αστροφυσικής στο Τμήμα Φυσικής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κώστα, Βασιλική και Κώστα. Κώστα και Βασιλική που έχετε έρθει εδώ να μιλήσουμε για ένα πραγματικά εξαιρετικό πείραμα, έτσι όπως το αντιλήφθηκα εγώ, που ξαναλέω δεν είμαι αστροφυσικός, όμως είχα τη δυνατότητα μαζί με δύο συναδέλφους από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, τον Πάνο Παπούλια και τον Χρήστο Γκέκα, να έρθουμε και να περάσουμε ένα 24ωρο μαζί σας στην Κρήτη και συγκεκριμένα στο Σκήνακα και να μπορέσουμε να καταλάβουμε γιατί είναι σημαντικό αυτό το πείραμα. Όλες οι υπόλοιπες, οι πολύ σημαντικές, πιο σημαντικές λεπτομέρειες αναμένεται να δοθούν ως απαντήσεις στην επιστημονική κοινότητα. Ο Ξενοφών Μουσάς, ο καθηγητής, είναι μαζί μας και θέλω να έρθετε εδώ κοντά μας, κύριε καθηγητά. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Καθηγητής Φυσικής Διαστήματος του Πανεπιστημίου Αθηνών και επικεφαλής της επιστημονικής μελέτης του Μηχανισμού των Αντικειθήρων, ο κύριος Μουσάς. Ένας από. Λοιπόν, και εκεί πέρα, μέσα σε αυτή την τσάντα, έχει φέρει κάτι πολύ ενδιαφέρον, διότι είναι ένα αντίγραφο του Μηχανισμού των Αντικειθήρων, έτσι ώστε να μάθουμε περισσότερα στοιχεία. Ο Κωνσταντίνος Εμμανουηλίδης έχει έρθει από τη Θεσσαλονίκη. Είναι ερασιτέχνης αστρονόμος και ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κωνσταντίνε, που είσαι εδώ μαζί μας. Κυνηγός Σούπερνόβα. Μέχρι στιγμής ήξερα όλα τα υπόλοιπα είδη κυνηγών. Κυνηγός Σούπερνόβα. Τι είναι το Σούπερνόβα καταρχάς? Θα ξεκινήσουμε εδώ από τα βασικά και στη συνέχεια θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να καταλάβουμε καταρχάς τι θέση μπορεί να έχει ένας ερασιτέχνης αστρονόμος ανάμεσα στην επιστημονική κοινότητα, θα μπορούσε να αναρωτηθεί κανείς. Αναστασία Φιώρη Μεταλλινού, πριν μας απαντήσει ο Κωνσταντίνος, να έρθει εδώ κοντά μας. Πού είναι η Αναστασία? Αναστασία, η ανατροπή. Αστροφυσικός από το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Σε φέραμε από το σπίτι σου, ευρύτερα στο σπίτι σου, κάτω από τον ουρανό, Αναστασία. Σε λίγο θα μεταφερθούμε και εκεί, όπως είπαμε, στο Θησίο.
Η Αναστασία Φιώρη δεν είναι μόνο αστροφυσικός, είναι και μονοδός, οπότε εδώ προκύπτουν πάρα πολλά και ενδιαφέροντα ερωτήματα, που ίσως και να μην απαντώνται μόνο με τις λέξεις ή μόνο με τα μαθηματικά του Πυθαγόρα, όπως με έχει μάθει η Αναστασία Φιώρη, και τους ήχους του διαστήματος, αν έχει ήχους στο διάστημα επίσης, πολλές οι ερωτήσεις. Λοιπόν, θέλω να υπενθυμίσω, πριν ξεκινήσω με τις πάρα πολλές ερωτήσεις, η αλήθεια είναι που έχω συγκεντρώσει εδώ για τον καθέναν σας ξεχωριστά και για όλους μαζί, ότι περιμένουμε τα ερωτήματά σας, όπως σε κάθε μας συνάντηση, όχι μόνο από εδώ, από τον κόσμο, από όλους όσους βρίσκεστε κοντά μας, όχι μόνο από όλους όσοι βρίσκεστε στο Αστεροσκοπείο Αθηνών στο Θησίο, που σε λίγο θα σας δούμε και θα σας ακούσουμε, αλλά και διαδικτυακά από όσους μας παρακολουθείτε μέσω του snf.org/live, μέσω live streaming. Περιμένουμε τα ερωτήματά σας, snf.org/questions. Λοιπόν, εκλαϊκεύεται η επιστήμη. Έτσι, και σε συνέχεια με όσα συζητούσαμε νωρίτερα και με τον καθηγητή, τον κύριο Σιμόπουλο, ο οποίος δεν θα έχει τη δυνατότητα να μείνει μαζί μας εδώ καθ' όλη τη διάρκεια της συζήτησης. Θέλω να το σημειώσω αυτό για να το διευκρινίσουμε. Είναι γνωστό το πρόβλημα υγείας, το οποίο πολύ γενναία αντιμετωπίζει, το έχει επικοινωνήσει ο ίδιος, εξού λοιπόν και εγώ, και κατόπιν αδείας το μοιράζομαι μαζί σας. Ελάτε να συνεχίσουμε στη συζήτησή μας και να μπούμε σιγά σιγά σε αυτόν τον άγνωστο κόσμο και εντελώς άγνωστο για όλους τους υπόλοιπους εμάς, να δούμε καταρχάς αν μπορούμε κάτι να καταλάβουμε όλοι οι υπόλοιποι και αν μπορούμε να μάθουμε κάτι. Τα μικρόφωνα σας. Και εδώ έχετε μικρόφωνα και σας ακούμε. Ποιος θα κάνει την αρχή? Πριν φύγει ο κύριος Σιμόπουλος, θα ήθελα να το πω. Εάν εκλαϊκεύεται η αστρονομία, δεν ξέρω, αλλά χάρη στην προσπάθεια και τη δική του, εγώ έφτασα να ψάχνω για Supernova. Με επιτυχία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν κάποτε είχε την εκπομπή Κόκκινοι Γίγαντες Λευκή Νάνη, σωστά, πριν πολλά χρόνια, όταν ήμουν μπορεί και 6 χρονών, κοιτώντας την εκπομπή, επίσης έβλεπα τότε και το Κόσμος του Καρλ Σάγκαν, βεβαίως. Σαν μικρό παιδί, άφησα τη φαντασία μου να οργιάζει. Μα τι είναι όλο αυτό το πράγμα, μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς και πώς γίνεται? Και μπορεί να μην το έκανα αμέσως, δηλαδή μου πήρε κάποια χρόνια, αλλά η σπίθα, αν θέλετε, δόθηκε ακριβώς από ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούσαν να μας μεταφέρουν τότε αυτό το πάθος για την αναζήτηση. Περισσότερο για την αστρονομία. Οπότε, σε μένα λειτουργήσε, άρα πιστεύω ότι εκλαϊκεύεται η αστρονομία και ευχαριστώ, κύριε Σιμόπουλε, για αυτό που κάνατε και σε μένα και σε πολλούς άλλους. Για να ακούσουμε και τους υπόλοιπους. Ποιος θέλει? Ντρέπεστε, ωραία, Βασιλική. Πάμε με τη σειρά. Εγώ περίμενα, γιατί έχω μία πάρα πολύ ισχυρή άποψη για αυτό το θέμα. Οπότε να το αφήσουμε για το τέλος, θέλεις καλύτερα? Μπορώ να πω όμως. Βεβαίως, μα θέλουμε να σε ακούσουμε. Ωραία. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι δεν είναι προαιρετικό η εκλαϊκεύση της επιστήμης, ούτε για τον επιστήμονα, αλλά ούτε και για το κοινό. Γιατί ο κόσμος στον οποίο ζούμε έχει γίνει τόσο απίστευτα υπερτεχνολογικός, που χωρίς έναν βασικό επιστημονικό αλφαβητισμό, όλα αυτά γύρω μας που χρησιμοποιούμε και είναι τόσο αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μας, από το πλυντήριο έως το Facebook, εάν δεν έχουμε αυτή τη βασική κατανόηση του όχι πώς λειτουργεί το Facebook ή πώς λειτουργεί το πλυντήριο, αλλά με ποια διαδικασία φτάνουμε να κατανοήσουμε τον κόσμο αρκετά, ώστε να τον βάλουμε να λειτουργήσει για μας, να κάνουμε εφαρμογές. Εάν δεν το έχουμε αυτό, όλα αυτά είναι μάγια. Και δεν μπορούμε να συζητήσουμε και να πάρουμε αποφάσεις σαν κοινωνικό σύνολο ευφυώς, εάν δεν έχουμε τον βασικό επιστημονικό αλφαβητισμό. Γι' αυτό νομίζω ότι η επιστήμη είναι και πρέπει να είναι για όλους. Και γι' αυτό το προσπαθούμε πάρα πολύ σε όλα τα επίπεδα. Όσο μπορούμε, όσο φτάνει το χέρι μας. Από το παιδάκι που θα μας σταματήσει στο δρόμο και έχει μία απορία, μέχρι το να πάμε στο σχολείο και να δίνουμε διαλέξεις, μέχρι το να είμαστε εδώ, μέχρι το να κάνουμε διαδικτυακό μάθημα αστρονομίας για όλους. Οτιδήποτε μπορούμε. Πρέπει. Δεν είναι προαιρετικό, νομίζω. Κώστα. Ναι, είναι... Ακούγομαι? Βεβαίως. Okay.
Λίγο πιο κοντά. Ναι. Νομίζω ότι είναι και απαραίτητη προϋπόθεση για την καλή λειτουργία του δημοκρατικού πολιτεύματος. Από τη στιγμή που ο λαός είναι κυρίαρχος, πρέπει ο λαός να είναι καλά πληροφορημένος και εκπαιδευμένος, ώστε να αντιλαμβάνεται κατάλληλα τον κόσμο και να μπορεί να παίρνει σωστές αποφάσεις, αφού εξαρτώμαστε όλοι από τις αποφάσεις του. Έτσι. Η εκπαίδευση, λοιπόν, και κυρίως η εκπαίδευση στον ορθολογισμό, η οποία γίνεται με μοναδικό τρόπο μέσα από την επαφή με την επιστήμη και την επιστημονική μέθοδο, είναι εκ των όνου κάνευ. Δεν μπορεί μια οργανωμένη δημοκρατική κοινωνία να επιβιώσει χωρίς αυτή. Κύριε καθηγητά. Πράγματι, έτσι είναι. Να συμπληρώσω πως ιδιαιτέρως η αστρονομία προσφέρεται. Και γιατί προσφέρεται η αστρονομία στην εκλαίκευση? Επειδή όλοι μας, από τότε που γεννηθούμε σχεδόν, γνωρίζουμε τα αστέρια. Είναι ένα από τα πρώτα σχήματα που ζωγραφίζουμε ακόμα, θα έλεγα. Ο ήλιος, η σελήνη επίσης. Είμαστε αστρόσκονοι, όπως λέει πολύ σωστά ο Διονύσης. Το ξέρουμε αταβιστικά ακόμα, ίσως πριν τα ακούσουμε από το δάσκαλό μας ή δεν ξέρω πού. Και έχοντας αυτή την οικειότητα με αντικείμενα που μοιάζουν απτά, έστω και αν είναι πολύ μακριά, θεωρούμε και σωστά ότι η αστρονομία μπορεί να γίνει κατανοητή από όλους. Και μπορεί. Και μάλιστα έχει και μια άλλη πολύ σημαντική θέση η αστρονομία μέσα στον πολιτισμό. Ασφαλώς όλες οι επιστήμες, ιδιαιτέρως σήμερα, αλλά και από την αρχαιότητα, είναι μια πολύ σημαντική, αποτελούν πολύ σημαντική συνιστόσα του πολιτισμού. Ο πολιτισμός μας ουσιαστικά ξεκίνησε από την αστρονομία. Εγώ είμαι βέβαιος γι' αυτό και πολλοί από εμάς. Και μάλιστα ο Πλάτων λέει το εξής: γινόμαστε άνθρωποι, δηλαδή αναπτύσσουμε πολιτισμό, καθώς βλέπουμε το σύμπαν, το θαυμάζουμε, τα ουράνια σώματα, τα αστέρια, τον ήλιο, και στην προσπάθειά μας να κατανοήσουμε τι είναι αυτά, ακόμα και αν δεν καταλαβαίνουμε δηλαδή στα αλήθεια τι είναι, κάνουμε τον πολιτισμό. Και να γυρίσω τώρα στην εκλαίκευση, αν πρέπει να γίνεται από όλους, ασφαλώς στο βαθμό που οι ίδιοι είναι διατεθειμένοι να το κάνουν οι επιστήμονες. Υποχρέωση είναι όλων, ιδιαιτέρως στην Ελλάδα, που όλοι πρακτικά οι επιστήμονες παίρνουν μισθό από το κράτος. Με κάποιες εξαιρέσεις βέβαια, όπως είναι εδώ ο χώρος του Ιδρύματος Ευγενίδη. Είναι εφικτό και πρέπει να γίνεται. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τώρα, Αναστασία Φιώρη, δεν ξέρω τι ακριβώς να ρωτήσω για το αστεροσκοπείο, γιατί είναι ένα επίσης λαμπρό παράδειγμα που έχει αγαπήσει, γνωρίζοντάς το ο κόσμος, το ευρύ κοινό, διότι επίσης πάρα πολύ συχνά ανοίγετε τις πόρτες σας και υποδέχεστε μικρούς και μεγάλους, όλες τις ηλικίες, είτε βρίσκουν αφορμή οι μεγάλοι να φέρουν τα πιτσιρίκια, είτε βρίσκουν αφορμή οι ίδιοι για τους εαυτούς τους και φέρουν και τα πιτσιρίκια, γιατί θέλουν και οι ίδιοι να μάθουν, αλλά και να δουν, ακόμα και να παρατηρήσουν στις παρατηρήσεις που διοργανώνετε τις βραδιές αυτές, όταν έχεις αστεριά. Όχι όπως σήμερα, για παράδειγμα, που έχει συννεφιά. Λοιπόν, πάρα πολύ σωστά. Και εμείς σε αυτή την κατεύθυνση εργαζόμαστε, της επικοινωνίας της επιστήμης. Δεν αριθμούμε ακόμα τα εκατομμύρια επισκεπτών, όπως ο κύριος Σιμόπουλος ανέφερε, λόγω της πιο πρόσφατης δράσης μας, αλλά χιλιάδες άνθρωποι το χρόνο μας επισκέπτονται. Παρατηρούν τον ουρανό, μαγεύονται ακόμα και στο κέντρο της Αθήνας, ακόμα εκεί που η φωτορρύπανση είναι τόσο ισχυρή που έναν ερευνητή, τα παιδιά γνωρίζουν καλά, τον εμποδίζει να κάνει τη δουλειά του, αλλά για λόγους εκπαιδευτικούς και επικοινωνίας της επιστήμης είναι ένας χώρος άριστος. Οπότε αυτό είναι ένα μέγεθος μετρήσιμο.
μετράται με τους επισκέπτες, οπότε επικοινωνείται η αστρονομία, επικοινωνείται η επιστήμη και οφείλουμε να το κάνουμε, πρώτα απ' όλα, όπως είπε η Βάσο, επειδή καλούμαστε να απαντάμε σε σύγχρονα θέματα που σχετίζονται με την επιστήμη, δηλαδή ο πολίτης πρέπει να γνωρίζει για φυσικές καταστροφές, για κλιματική αλλαγή, για διαστημική τεχνολογία, για τη συμμετοχή του πολίτη στο διάστημα και σε όλες αυτές την εξερεύνηση του διαστήματος. Άρα δεν μπορεί να μένει αμέτωχος, να μην γνωρίζει, γιατί η γνώση τον καθοδηγεί σωστά. Έπειτα, οφείλουμε μέσω αυτής της γνώσης να μεταφέρουμε το σωστό τρόπο σκέψης, τον ορθολογικό τρόπο σκέψης που είπε και ο Κωνσταντίνος, που είπε ο Κώστας. Άρα, να μάθουν οι πολίτες να σκέφτονται σωστά, να μην κρίνουν, να μην παρορμώνται από δικές τους ιδεολειψίες, εγωισμούς, αλλά να βάζουν τα αίτια πάνω από όλα, να προσπαθούν να βρουν την αιτία των φαινομένων και να εξηγούν τα φαινόμενα. Και αυτό κατά τον Επίκουρο, επειδή είπατε για τον Πλάτωνα, αυτό μας οδηγεί και φιλοσοφικά, για να δώσουμε μια προέκταση, στη δικιά μας ευδαιμονία. Γι' αυτό μελετάμε τα φυσικά αίτια, γι' αυτό μελετάμε την αστρονομία, για να είμαστε εμείς ευδαίμονες, να είμαστε εμείς ευχαριστημένοι και αυτό να μεταφέρεται και να μεταδίδεται προς τους άλλους. Τώρα, όσον αφορά τη σχέση της αστρονομίας με την επιστήμη των τεχνών, με τις επιστήμες, η σχέση είναι άρρηκτη, συνδέεται από την αρχαιότητα, ήδη στην αρχαία σκέψη, η ουρανία, η μούσα της αστρονομίας, συγκαταλέγεται μεταξύ των υπολείπων μουσών, της επικής, της λυρικής ποίησης, της μουσικής, οπότε αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Οπότε οι επιστήμες με τις τέχνες παράγουν πολιτισμό και οδηγούν στη φιλοσοφία, η οποία στεγάζει όλες αυτές τις εκφράσεις μας. Υπάρχουν άπειροι λόγοι, επομένως, να μελετάμε την αστρονομία και πρακτική και φιλοσοφική και καλλιτεχνική. Σε αυτό το μέρος θα πάμε αργότερα. Οπότε, σε αυτή την κατεύθυνση εργαζόμαστε και στο αστεροσκοπείο, οργανώνοντας όχι μόνο τις παρατηρήσεις, ομιλίες, διαλέξεις, αλλά και πολιτιστικά και καλλιτεχνικά γεγονότα, για να έλξουμε το κοινό, να έρθει στο αστεροσκοπείο και να κοιτάξει ουσιαστικά μαζί μας τον ουρανό και να ταξιδέψει προς πάσα κατεύθυνση. Μπορείς πραγματικά να συντονίσεις και όλη την υπτάλεση τόσο ωραία. Πραγματικά. Μπορείς να συντονίσεις όλη τη συζήτηση και απλά να πάω και να καθίσω. Εμπνέει εδώ πέρα και το σκηνικό. Εγώ λατρεύω τα άστρα, δεν καταλαβαίνω τίποτα από αστροφυσική και αστρονομία. Το έχετε καταλάβει, Βασιλική και Κώστα, από τις λίγες ώρες που έχουμε περάσει μαζί. Ο καλύτερος μου φίλος, ο παιδικός μου φίλος από το σχολείο είναι αστροφυσικός. Έχει προσπαθήσει ο άνθρωπος πολλάκις να μου εξηγήσει πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές ώρες ατελείωτες κοιτώντας τον ουρανό. Εγώ θέλω απλά να έχω αυτήν την ωραία και όπως ο περισσότερος κόσμος εικόνα και κυρίως μια αφορμή για να ονειροπολεί κοιτώντας τον ουρανό και τα άστρα. Κάτι θες να σημειώσεις, Βασιλική, πριν μου απαντήσεις εσύ, Κώστα, τελικά τι γυρεύει ένας ερασιτέχνης αστρονόμος, να καταλάβω εντάχει, δηλαδή τι θα πει να είσαι ερασιτέχνης αστρονόμος. Βασιλική. Εγώ θέλω να συμφωνήσω πάρα πολύ με την Αναστασία Φιωρή, ότι η ανταπόκριση του κόσμου κάθε φορά που ανοίγουμε τις πόρτες μας και κάνουμε το βήμα για την εκλαΐκευση και για την ξενάγηση του κόσμου στον έναστρο ουρανό, είναι απίστευτη και συγκινητική. Έχω μία ιστορία η οποία μου έχει αποτυπωθεί πάρα πολύ. Κάνουμε στο αστεροσκοπείο του Σκήνακα στην Κρήτη, μία Κυριακή κάθε μήνα, όσο είναι ανοιχτό το αστεροσκοπείο, έχουμε ανοιχτή βραδιά για το κοινό, όπου βάζουμε στο μεγάλο τηλεσκόπιο προς οφθάλμιο φακό και μπορείς να δεις με τα μάτια σου, μέσα από ένα τηλεσκόπιο 1,3 μέτρων, πλανήτες, άστρα κτλ. Και βέβαια είναι πάρα πολύ δημοφιλές. Μία φορά είχαμε βάρδια, εγώ και ο Κώστας, να πάμε να τρέξουμε την ανοιχτή βραδιά. Και ξεκινάμε να ανέβουμε στο αστεροσκοπείο λίγο πιο νωρίς, πρέπει να είμαστε εκεί από ότι ανοίγουμε τις πόρτες μας για τον κόσμο. Και στο δρόμο είχε πιάσει ένα εργοστάσιο στρωμάτων φωτιά. Και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να περάσεις από εκεί και αποφασίσαμε, είχαμε και το παιδί μαζί, είχαμε και μια συνάδελφο η οποία ήταν έγκυος. Είπαμε δεν μπορούμε να περάσουμε μέσα από τη φωτιά, θα πάρουμε άλλο δρόμο μέσα από τα βουνά κτλ. Ήταν μια μεγάλη περιπέτεια, εν πάση περιπτώσει φτάσαμε σχετικά καθυστερημένοι. Και διαπιστώνουμε ότι ήδη εκατοντάδες άνθρωποι ήταν εκεί. Που σημαίνει ότι για να ήταν εκεί πριν από εμάς, πέρασαν μέσα από τη φωτιά με τα αυτοκίνητά τους για να έρθουν να δουν τον έναστρο ουρανό. Λοιπόν, μετά από αυτό, πώς μπορείς να μην ανοίξεις το αστεροσκοπείο σου, την αγκαλιά σου, να δείξεις, να μοιραστείς. Είναι φοβερή ανταπόκριση του κόσμου.
Άρα αυτό ακριβώς δείχνει και τη σχέση αμφίδρομα, πώς λειτουργεί και πώς ο κόσμος ζητάει να μάθει και πώς ο κόσμος περιμένει να μάθει και πολλές φορές λείπει το κίνητρο. Λείπει το κίνητρο για γνώση, για συζήτηση, για διάλογο. Εν προκειμένου εμείς, ας πούμε, σε αυτή μας την πορεία 12 μήνες έχουμε καταλάβει το πόσο πολύ θέλαμε, ο καθένας μεμονωμένα σε όλη αυτή την πολύ μεγάλη ομάδα και οικογένεια που είμαστε, αλλά και όλοι μαζί. Και βέβαια ο καθένας από όλους όσοι είναι μαζί μας κάθε μήνα, το πόσο ανάγκη έχουμε, για παράδειγμα, από διάλογο, γιατί δεν γίνεται διάλογος. Οπότε να που μία ανάγκη, ενδεχομένως, αν βρει έτσι ευήκο αότα, μπορέσει να βρει ανταπόκριση. Θα μας απαντήσεις τι είναι ερασιτέχνης αστρονόμος? Πρώτα θα τονίσω ότι... Δεν θα μας απαντήσεις. Πρώτα θα τονίσω κάτι, ότι ο διάλογος έχει κάνει μια περιστροφή γύρω από τον ήλιο. Για πες. Γιατί έχετε 12 μήνες. Κλείσατε ένα χρόνο. Μια περιστροφή γύρω από τον ήλιο. Μάθημα κάνει. Επομένως... Δεν το είχαμε σκεφτεί έτσι ακριβώς. Να τη μαθαίνει κανείς. Επομένως, καλή περιστροφή λοιπόν γύρω από τον ήλιο. Να σε καλά. Ευχαριστούμε πολύ με ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Αρχικά ήθελα να πω ότι εγώ είμαι ερασιτέχνης αστρονόμος, που σημαίνει ότι δεν έχω σπουδάσει φυσικός. Κάνω ερασιτεχνική αστρονομία ή, αν θέλετε, κάνω αστρονομία παρατηρησιακά, επειδή το αγαπάω. Όχι επειδή δεν έχω... Εγώ το αγαπάω. Ναι, δεν το κάνω επειδή... Θέλω να πω... Μισό. Και εμείς το αγαπάμε, ξέρετε. Εσείς είστε επιστήμονες. Όλοι αγαπάμε. Δεν το κάνουμε από αλλά είμαστε αγκαρία, τόσο διαφορετικοί. Ναι, όχι, γι' θέλω αυτό να πω κάτι άλλο. Καταλάβω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο λόγος που το κάνω δεν είναι σε καμία περίπτωση επειδή σκέφτηκα βαθύτερα ότι θα με εκπολιτήσει, αν θέλετε. Απλά είναι μια βαθιά ριζωμένη αγάπη που έχω να κοιτάω τον νυχτερινό ουρανό. Απλά μου αρέσει. Τα υπόλοιπα είναι υποπροϊόντα. Δηλαδή, το αν θα ασχοληθώ παραπάνω ή αν θα κάνω κάτι περισσότερο επειδή εμένα προσωπικά με ενδιαφέρει, αν θέλετε, εξαρτάται από το κάθε άτομο. Δηλαδή, όλοι μπορούμε να απολαύσουμε την αστρονομία και ας μην ξέρουμε αστροφυσική. Ναι, αλλά εσύ έχεις μία πορεία 18 ετών, σωστά? Μάλιστα, ναι. Μαζί με μία ομάδα. Σωστά, δημιούργησα λοιπόν. Από όσο μαθαίνω τώρα, γιατί δεν τα λες, θα τα πω εγώ εμπειρικά, ταξιδεύετε σε διάφορα σημεία του κόσμου. Και μάλιστα αρκετές φορές, και αυτό έχει ενδιαφέρον, συνεργάζεστε με την επιστημονική κοινότητα. Άρα έχει αξία να καταλάβουμε πέρα, το οποίο δεν το προσπερνώ καθόλου, αλλά πέρα από την προσωπική αγάπη και προφανώς το προσωπικό νιάξιμο, να το πω πάρα πολύ απλά, του καθενός, ως προς το αντικείμενο με το οποίο ασχολείται, ποιο είναι ακριβώς εκείνο το σημείο που δημιουργεί το πεδίο που μπορείτε να συνομιλήσετε με την επιστημονική κοινότητα? Ωραία. Παραδοσιακά, ο ερασιτέχνης αστρονόμος κάνει ό,τι ένας αστρονόμος με τα δικά του μέσα, ακολουθώντας όμως την αυστηρή επιστημονική μέθοδο. Άρα πρέπει να μάθει μόνος του ή να του μάθει κάποιος πώς λειτουργεί αυτή η μέθοδος. Έτσι. Οπότε, εγώ προσωπικά έχω φτιάξει ένα ρομποτικό αστεροσκοπείο με σκοπό να ανακαλύψω σουπερνόβα. Για να μπορέσω να το κάνω αυτό, έπρεπε να μάθω μόνος μου πώς γίνεται κάτι τέτοιο. Δεν είμαι ο μόνος που το κάνει, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που το κάνει και με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Αυτό σημαίνει ότι όταν κάποιος κοπιάσει, αν θέλετε, για να εμβαθύνει σε ένα τέτοιο επίπεδο, μπορεί σχετικά εύκολα να συνεργαστεί και με επαγγελματίες αστρονόμους, κάτι που γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Ούτως ή άλλως. Είναι αμφίδρομη η σχέση, δηλαδή, επαγγελματιών με ερασιτέχνες. Κρατώ την άγνωστη λέξη, σουπερνόβα. Και έρχομαι, Βασιλική και Κώστα, σε εσάς, πριν έτσι μας πείτε λίγο περισσότερα πράγματα και πιο αναλυτικά τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή, γιατί συμβαίνει κάτι πολύ σπουδαίο στην Κρήτη. Να σας ρωτήσω αν έχει τύχει εσείς, στη δική σας πορεία, στη δική σας έρευνα, να συνεργαστείτε με ερασιτέχνες αστρονόμους. Okay. Στην Κρήτη, όπως και σε όλη την Ελλάδα, υπάρχει ένας σύλλογος, ονομάζεται Σύλλογος Φίλων Αστρονομίας Κρήτης, ΣΦΑΚ, τους οποίους έχουμε προσεγγίσει και με τον μεγάλο ενθουσιασμό που δείχνουν πάντα οι ερασιτέχνες αστρονόμοι, αμέσως αγκάλιασαν αυτό που κάνουμε. Και είμαστε ήδη σε επαφή μαζί τους, πιθανότατα κάποιοι μας βλέπουν κιόλας τώρα, και ένα μέρος αυτών που προσπαθούμε να κάνουμε,
στο απότερο μέλλον ελπίζω ότι θα μπορέσει να το αναλάβει αυτή η κοινότητα, η οποία αν και είναι μικρή, είναι πάρα πολύ δυναμική. Ναι, λοιπόν, έχουμε επαφή ήδη με ερασιτέχνες αστρονόμους και θα θέλαμε να συναντήσουμε και περισσότερους. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει θέση και δουλειά για όλους, εάν ενδιαφέρονται. Αυτό που κάνουμε εμείς, βέβαια, είναι λίγο διαφορετικό. Μπορεί να είναι λίγο πιο βαρετό, γιατί δεν παίρνουμε όμορφες φωτογραφίες, αλλά κάνουμε μετρήσεις. Και αυτό είναι λίγο πιο ανιαρό μερικές φορές. Αλλά κρύβεται κάτι πολύ σημαντικό πίσω από αυτές τις μετρήσεις. Και γι' αυτό ελπίζουμε ότι περισσότερος κόσμος θα διαφερθεί. Εξαιρετικά ενδιαφέρον, Βασιλική. Εγώ να συμπληρώσω ότι είναι μια καταπληκτική συμβιωτική σχέση ανάμεσα στους ερασιτέχνες και τους επαγγελματίες αστρονόμους, γιατί μοιραζόμαστε τον ίδιο ενθουσιασμό για τα άστρα, αλλά έχουμε μια λίγο διαφορετική σκοπιά σε αυτόν τον ενθουσιασμό. Δηλαδή? Εμείς μας ενθουσιάζει η καινούργια φυσική που μπορείς να μάθεις από αυτές τις παρατηρήσεις και οι ερασιτέχνες έχουν έναν φοβερό ενθουσιασμό για τις ίδιες τις παρατηρήσεις. Και σε συνεργασία, οι μεν με τους δε, αλληλοτροφοδοτούμαστε, νομίζω, με τον αμοιβαίο μας ενθουσιασμό και το αποτέλεσμα είναι πολύ όμορφο και για τις δύο πλευρές αυτής της κοινότητας. Πολύ ωραία ακούγονται όλα αυτά και πολύ ωραίο επίσης είναι, πριν πάμε όλοι μαζί στην Κρήτη, που έχουμε εσάς τους δύο, ένα παράδειγμα δύο νέων ανθρώπων, δύο νέων Ελλήνων επιστημόνων που κανονικά ήθιστε να ακούμε ότι θα βρίσκονταν στο εξωτερικό και θα προχωρούσαν την έρευνά τους, την επιστήμη τους στο εξωτερικό. Σας συναντάμε στη χώρα μας από το εξωτερικό. Έχετε κάνει και οι δύο σπουδές εδώ, αν θυμάμαι καλά, όμως συνεχίσατε για πολλά χρόνια στη συνέχεια στο Caltech, στο αντίστοιχο πολυτεχνείο, την Πολυτεχνική Σχολή της Καλιφόρνια. Είναι λοιπόν εξαιρετικά σημαντικό και εξίσου σημαντικό το γεγονός ότι είστε εδώ και μάλιστα δραστηριοποιείστε στο Τμήμα Φυσικής του Πανεπιστημίου της Κρήτης. Θα ήθελα λοιπόν, λίγο πριν μεταφερθούμε εκεί, να μας πείτε δύο λόγια. Πώς σας βρίσκουμε εδώ και πώς έχουμε τη δυνατότητα έτσι να είμαστε όλοι μαζί. Νομίζω ότι πραγματικά, εάν σκεφτεί κανείς πόσοι Έλληνες υπάρχουν στο εξωτερικό και πας ένα-ένα και τους ρωτήσεις, θα σε ενδιέφερε να γυρίσεις στην Ελλάδα εάν θα μπορούσες να συνεχίσεις να κάνεις εξίσου καλή δουλειά εκεί? Νομίζω ότι πάρα πολύ λίγοι θα πούν όχι. Έχουμε λίγο τον Οδυσσέα μέσα μας όλοι. Όλοι ζηλεύουμε την Ιθάκη. Αλλά υπάρχει αυτό το μεγάλο αν. Αν θα μπορούσα να συνεχίσω να κάνω τη δουλειά μου έτσι όπως την κάνω εδώ, να μπορούσα να την κάνω στην Ελλάδα. Το γεγονός λοιπόν ότι εμείς γυρίσαμε, επιστρέψαμε μετά από 13 χρόνια στην Αμερική και έναν χρόνο στη Γερμανία, επιστρέψαμε στην Κρήτη το 2012. Και ο λόγος γιατί έγινε αυτό ήταν γιατί πραγματικά στο Πανεπιστήμιο Κρήτης βρήκαμε ένα περιβάλλον όπου θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε να κάνουμε, όπως το βλέπαμε τότε, εξίσου καλή δουλειά όπως κάναμε στην Αμερική. Λοιπόν, αυτή η εκτίμηση μας ήταν λάθος, πρέπει να πω, γιατί τώρα, με το πλεονέκτημα των 6 χρόνων που μπορώ να κοιτάξω πίσω και να δω τι κάναμε, δεν είναι αλήθεια ότι κάναμε εξίσου καλή δουλειά στο Πανεπιστήμιο Κρήτης με την Αμερική. Κάναμε πολύ καλύτερη δουλειά στην Ελλάδα από ό,τι κάναμε ποτέ στην Αμερική. Την καλύτερη δουλειά που κάναμε ποτέ την κάναμε εδώ. Και νομίζω ότι υπάρχουν κάποιοι λόγοι γι' αυτό. Ο πρώτος είναι ότι κάνεις την καλύτερη δουλειά σου εκεί που είσαι ευτυχισμένος. Και γιατί είναι κάτι που το κάνεις με το μυαλό σου. Και όσο λοιπόν πιο χαρούμενος είσαι, τόσο καλύτερα τα πας. Αλλά αυτό είναι το τελείως συναισθηματικό κομμάτι. Υπάρχουν και πρακτικά θέματα. Το ένα είναι ότι το περιβάλλον, το επιστημονικό περιβάλλον στην Κρήτη είναι εξαιρετικό, από την άποψη ότι πρώτον,
Έχουμε αυτό που λέμε παράγοντας νη τετράγωνο. Δεν είναι νη καλοί επιστήμονες στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, αλλά είναι νη καλοί επιστήμονες που μιλάνε με τους άλλους νη καλούς επιστήμονες. Κάθε φορά λοιπόν που κάποιος ρίχνει μια ιδέα στο τραπέζι, όλοι ενδιαφέρονται. Πώς να συνεισφέρουμε, πώς να πούμε ακόμα μια καλή ιδέα για να προχωρήσει το project ακόμα περισσότερο. Και αυτό είναι πολύ όμορφο. Αντί να υπάρχει τριβή, υπάρχει συνεργασία. Και αυτό σπρώχνει τα πράγματα πάρα πολύ. Και το δεύτερο, βέβαια, είναι να υπάρχει χρηματοδότηση για να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Να μπορείς να έχεις μεταδιδακτορικούς, να μπορείς να έχεις φοιτητές, να μπορείς να έχεις όργανα. Και σε αυτό ήμασταν και τυχεροί. Δεν είναι προφανές ότι αυτό συμβαίνει πάντα στην Ελλάδα. Δεν είναι προφανές τίποτα από όλα όσα είπες και προσωπικά με συγκίνησες, αλλά μου έδωσες και δύναμη, Βασιλική. Και τώρα μιλάω κι εγώ ως μια Ελληνίδα εργαζόμενη, νέα σε αυτόν εδώ τον τόπο, όπως ο μέσος νέος και όχι μόνο Έλληνας σε αυτήν εδώ τη χώρα. Θέλω πριν ακούσουμε περισσότερα για το Πασιφαέ, Κώστα, να μεταφερθούμε στην Κρήτη. Εκεί, όπως λέγαμε και νωρίτερα, βρεθήκαμε για 24 ακριβώς ώρες και συγκεκριμένα στον Ψιλορίτη, στο αστεροσκοπείο του Σκίνακα, μαζί με τη Βασιλική και τον Κώστα, εγώ, ο Πάνος και ο Χρήστος. Πάμε να δούμε εκεί, μαζί βέβαια με τους καθηγητές και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, τον κύριο Παπαμαστοράκη και τον κύριο Κιλάφη, που μας εξήγησαν και 2 η ώρα τη νύχτα ακόμα πάρα πολλά πράγματα γύρω από διάφορες απορίες που είχαμε της επιστήμης αλλά και του πειράματος που πραγματοποιούν στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Ελάτε να παρακολουθήσουμε μαζί αυτή την εμπειρία που ζήσαμε εκεί και αμέσως μετά να καταλάβουμε και να δούμε ποιες είναι οι προοπτικές αυτού του πειράματος. Το σύμπαν στο παρελθόν ήταν μικρότερο, ήταν πυκνότερο και ήταν θερμότερο. Μπορούμε λοιπόν να το μελετήσουμε πώς έμοιαζε παλιά, γιατί όσο πιο μακριά κοιτάζουμε, τόσο πιο βαθιά στο παρελθόν κοιτάζουμε. Οι αστρονόμοι ανά τον κόσμο θα ήθελαν να ανιχνεύσουν σήμα από τη δημιουργία του σύμπαντος. Το πείραμα Πασιφάι είναι ένα πείραμα αστροφυσικής, το οποίο θα λάβει χώρα εδώ στο Σκίνακα, σε ένα μέρος του, και στη Νότια Αφρική, στο Sutherland, το άλλο μέρος του, και σκοπό έχει να μας αποκαλύψει για πρώτη φορά τις πρώτες στιγμές του σύμπαντος. Ο Σκίνακας βρίσκεται στην περιοχή του Ψιλορίτη, στην Κρήτη, σε ένα υψόμετρο 1750 μέτρα. Είναι μια εξαιρετική τοποθεσία για υψηλής ποιότητας αστρονομικές παρατηρήσεις. Η χαρτογράφηση του μαγνητικού πεδίου ήταν ανέκαθεν επιθυμία των αστρονόμων. Το Πασιφάι έχει σαν στόχο να βοηθήσει να ανακαλυφθούν τα βαρυτικά κύματα τα οποία δημιουργήθηκαν κατά την μεγάλη έκρηξη, το λεγόμενο Big Bang. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα, το οποίο αποδείχτηκε πιο περίπλοκο από ό,τι είχε εκτιμηθεί αρχικά. Και αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο χώρος ανάμεσα στα αστέρια, το διάστημα, έτσι όπως το ξέρουμε, δεν είναι ακριβώς κενό. Είναι γεμάτος με σωματίδια σκόνης. Αυτή η σκόνη όμως έχει μια διαφορά από τη σκόνη του δωματίου μας. Είναι πάρα πολύ ψυχρή και είναι και μαγνητισμένη, που σημαίνει ότι εκπέμπει ακτινοβολία, η οποία είναι επίσης πολλωμένη και είναι πολύ κοντά στις συχνότητες αυτής της ακτινοβολίας υποβάθρου που έρχεται από το πρώιμο σύμπαν. Ο Κώστας και η Βάσο δημοσίευσαν το 2015 μία εργασία όπου υπέδειξαν σε όλο τον κόσμο, στην διεθνή κοινότητα, ότι εδώ υπάρχει πρόβλημα. Δεν μπορείτε να ανιχνεύσετε το σήμα που ψάχνετε αν δεν αφαιρέσουμε όλα τα στρώματα της σκόνης. Δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε αν υπάρχει ένα πέπλο σκόνης ή πολλά. Αλλά τελικά υπάρχουν πολλά.
πρέπει να αφαιρέσεις την πρώτη κουρτίνα, τη δεύτερη κουρτίνα, την τρίτη κουρτίνα και κάθε μία ξεχωριστά. Και έχει κάθε μία τις δικές της ιδιότητες. Το πρόβλημα αυτό έγινε επιλύσιμο μόνο τα τελευταία 2 χρόνια, ας πούμε, με τη βοήθεια της διαστημικής αποστολής Gaia της ESA. Το Gaia είναι μία αποστολή που στόχο έχει να χαρτογραφήσει και να υπολογίσει τις αποστάσεις των αστεριών από μας. Και έτσι, για πρώτη φορά, ανοίγει η τρίτη διάσταση, το βάθος του ουρανού. Όσον αφορά τα αστέρια, βέβαια, όχι τη σκόνη ανάμεσά τους. Εκεί, λοιπόν, που έρχεται το Pacify να κάνει τη διαφορά είναι ότι θα μετρήσει την πόλωση αυτών των αστεριών και με αυτόν τον τρόπο θα αποκαλύψει τις ιδιότητες της σκόνης ανάμεσα στα αστέρια. Διότι η πόλωση των αστεριών οφείλεται στη σκόνη αυτή. Είναι πολύ δύσκολο να ξεχωρίσεις φως που έρχεται από τη μεγάλη έκρηξη και φως που έρχεται από τη γαλαξιακή σκόνη. Μοιάζουν πάρα πολύ. Αναμειγνύονται και αυτό που κάνει η σκόνη είναι δημιουργεί θόρυβο μέσα στον οποίο είναι κρυμμένο το σήμα από το αρχαίγωνο σύμπαν. Γιατί λοιπόν δεν μπόρεσε να το κάνει κανείς πριν και θα το κάνουμε εμείς τώρα? Ο λόγος είναι διότι φτιάχνεται αυτή τη στιγμή ένα πολλοσίμετρο, αυτό το όργανο που θα χρησιμοποιήσουμε στη βάση του τηλεσκοπίου για να παρατηρήσουμε τα αστέρια του ουρανού και να χαρτογραφήσουμε το μαγνητικό πεδίο, αυτό κατασκευάζεται τώρα και δεν υπάρχει παρόμοιο στον κόσμο. Το πείραμα Pacify βασίζεται σε ένα πρωτοποριακό όργανο, ένα πολλοσίμετρο, το οποίο είναι το πιο ακριβές και το πιο ευαίσθητο που έχει υπάρξει ποτέ. Το πρόβλημα είναι ότι ένα τέτοιο όργανο είναι πάρα πολύ ακριβό. Και μόνο η κατασκευή του οργάνου αποτελεί ένα πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο. Υποστηρίζοντας τους δύο αυτούς ερευνητές, υποστηρίζαμε μια ολόκληρη ομάδα ανθρώπων. Επιβραβεύαμε την προσπάθεια των ανθρώπων που είχαν χτίσει το Ινστιτούτο, στο οποίο μπορέσανε αυτοί οι ερευνητές να έρθουν για να κάνουν έρευνα παγκόσμιας εμβέλειας στην Ελλάδα. Καταλάβαμε ότι δημιουργούσαμε προοπτική για νέους ερευνητές που θα μαθαίνανε για το πείραμα Pacify και αυτό θα λειτουργούσε σαν κίνητρο να έρθουν στην Κρήτη και να κάνουν την έρευνά τους εδώ πέρα. Εάν δεν υπήρχε η δωρεά του Ιδρύματος, το πείραμα θα γίνονταν, αλλά δεν θα γίνονταν από εμάς. Αυτό που έκανε λοιπόν η δωρεά του Ιδρύματος είναι μας επέτρεψε να κρατήσουμε την ηγεσία αυτού του πειράματος. Έχουμε καλούς Έλληνες αστρονόμους και αστροφυσικούς και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Πρώτη φορά όμως η Ελλάδα ως αρχηγός ομάδος μπαίνει στο διεθνή στίβο για μια μεγάλη ανακάλυψη. Αυτό χαίρομαι πάρα πολύ που θα γίνει εδώ στην Κρήτη. Τι να πω, πόσο χαιρόμαστε εμείς που όλο αυτό συμβαίνει εδώ στην Ελλάδα και συμβαίνει και στην Κρήτη και συμβαίνει σε αυτό το πανεπιστήμιο που μιλήσατε και νωρίτερα αναφερθήκατε και στη σημασία και στο έργο αυτού του τμήματος. Οπότε έχει σημασία να δούμε και να κατανοήσουμε ποιες είναι οι προοπτικές αυτού του πειράματος, όπως έλεγα νωρίτερα, πού ακριβώς βρίσκεστε αυτή τη στιγμή με αυτό το πείραμα, καθώς επίσης και τι σημαίνει το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει αυτό που λέμε τέλος πάντων την ηγεσία αυτού του πειράματος, ηγείται αυτού του πειράματος σε μια σειρά από συνεργάτες και συνομιλητές ευρύτερα που έχει στην ευρύτερη μάλλον επιστημονική κοινότητα διεθνώς. Ναι, πρώτα απ' όλα να ορίσω ποια είναι η συνεργασία. Το Pacify είναι μια διεθνή συνεργασία ανάμεσα σε 5 ιδρύματα σε 5 υπήρους. Εμείς εδώ στην Κρήτη, το Πανεπιστήμιο Κρήτης δηλαδή και το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας, το Caltech στις Ηνωμένες Πολιτείες, το IUCA, Inter-University Center for Astronomy and Astrophysics, είναι ένα ερευνητικό κέντρο στην Ινδία, το Πανεπιστήμιο του Όσλο στην Νορβηγία και το Εθνικό Αστεροσκοπείο της Νότιας Αφρικής. Αυτά είναι τα μέρη της συνεργασίας. Ξεκίνησε, όπως όλα τα πράγματα, σαν μία περιπέτεια και όπως όλες οι περιπέτειες είχε τα πάνω και τα κάτω της.
Η όλη υπόθεση ξεκίνησε το 2015 με μία δημοσίευση για την οποία μίλησε ο Κιλάφης στο βίντεο. Συνειδητοποιήσαμε ότι υπάρχει μία εξαιρετική ευκαιρία, διότι η επιστημονική κοινότητα που ασχολείται με την μελέτη των πρώτων στιγμών της δημιουργίας του σύμπαντος είχε παραβλέψει κάτι. Και αυτό δεν ήταν επειδή αυτοί δεν είναι έξυπνοι άνθρωποι, δεν είναι ικανοί, έτσι. Ο λόγος έχει να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι αυτό το μικρό πραγματάκι είναι λίγο πιο μακριά από την περιοχή όπου είναι ειδικοί, που έχουν την ειδικότητά τους όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Οι ομάδες δηλαδή που ασχολούνται με τα πειράματα που μελετάνε τις πρώτες στιγμές του σύμπαντος είναι μερικές από τις καλύτερες ομάδες, έτσι, από τα καλύτερα ιδρύματα στον κόσμο, γιατί αποτελεί φυσικά και την αιχμή του δώρατος στην έρευνα αυτή τη στιγμή. Κυριολεκτικά έχουν επενδυθεί δισεκατομμύρια στο να μπορέσουν να ανιχνευθούν αυτά τα βαρυτικά κύματα για τα οποία μιλάμε, που έρχονται από τις πρώτες στιγμές του σύμπαντος. Και όπως καταλαβαίνετε, είναι ένας στίβος, είναι μια κούρσα. Και με το έπαθλο, βέβαια, να είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό τα καλύτερα μυαλά ασχολούνται με αυτό. Έτσι. Όμως, η περιοχή στην οποία εξειδικεύονται είναι λίγο μακριά από την περιοχή που δημιουργεί το πρόβλημα. Έτυχε λοιπόν εμείς οι δύο να ερχόμαστε από δύο διαφορετικές επιστημονικές κοινότητες. Μέσα βέβαια στο ευρύτερο πεδίο της αστροφυσικής, αλλά κάνουμε διαφορετικά πράγματα. Η δικιά μου ειδικότητα είναι στη φυσική του διαστρικού μέσου, οτιδήποτε υπάρχει ανάμεσα στα αστέρια. Της βάσης ειδικότητα είναι η κοσμολογία. Δηλαδή, πιο κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους που ασχολούνται με αυτά τα πειράματα που προσπαθούν να μελετήσουν τις πρώτες στιγμές του σύμπαντος. Η διαφορά είναι ότι ενώ αυτές οι δύο κοινότητες δεν πολύ μιλάνε μεταξύ τους, δεν πηγαίνει δηλαδή ο ένας στα συνέδρια του άλλου, εμείς ζούμε στο ίδιο σπίτι. Οπότε αυτό μας έδωσε ένα προτέρημα και έτυχε να έρθει όλο αυτό το πεδίο σε εμάς. Έκατσε λοιπόν στην αγκαλιά μας, είδαμε την ευκαιρία και θελήσαμε να την αρπάξουμε. Βέβαια, να αρπάξει την ευκαιρία είναι μια κουβέντα. Έτσι. Αυτό που κάνει όμως τη διαφορά, αυτό που έκανε τη διαφορά και τώρα είμαστε σε θέση να λέμε ότι έχουμε ένα διεθνές πείραμα, μια συνεργασία μεσαίου μεγέθους, δεν είναι από αυτές που βάζουν δορυφόρους σε τροχιά, έτσι, δεν είναι τέτοιου είδους σε μέγεθος, αλλά είναι μια αξιοσέβαστη μεσαίου μεγέθους συνεργασία, επιστημονικό πείραμα. Ο λόγος λοιπόν που τώρα είμαστε στην άλλη όχθη και τα έχουμε καταφέρει και λέμε το κάνουμε κτλ. Έχει να κάνει με μια σειρά από συγκυρίες, οι οποίες όμως δεν νομίζω ότι ήταν εντελώς τυχαίες. Το ένα έχει να κάνει με την τρομερή υποστήριξη που έχουμε από όλους τους συναδέλφους στο Τμήμα Φυσικής στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Ο καθένας από το δικό του πόστο, όλοι έβαλαν το χέρι τους για να το κάνουν αυτό δυνατό σήμερα. Το άλλο είναι το άλλο κομβικό γεγονός, διότι όπως καταλαβαίνετε όταν η ιδέα βγει, και όπως είπαμε και πιο πριν, όταν κάνουμε έρευνα, δεν την κάνουμε για τον εαυτό μας, την κάνουμε για λογαριασμό της ανθρωπότητας και γι' αυτό δημοσιεύεται. Άμα δεν δημοσιεύσεις τα αποτελέσματά σου, είναι σαν να μην έκανες τίποτα. Από τη στιγμή όμως που τα δημοσιεύεις, τότε είναι εκτίση όλων. Και τότε όλοι είναι στην κούρσα. Άρα λοιπόν είχαμε ανταγωνισμό. Το άλλο κομβικό λοιπόν σημείο είναι ότι η δωρεά του Ιδρύματος μας επέτρεψε να βγούμε μπροστά από τον ανταγωνισμό. Και η αλήθεια είναι μερικοί από τους συνεργάτες μας τώρα ξεκίνησαν σαν ανταγωνιστές μας.
Αλλά τώρα βέβαια, από τη στιγμή που μπορέσαμε και αποκτήσαμε τα μέσα να το κάνουμε, είμαστε πλέον στην ίδια πλευρά, στην ίδια όχθη και το κάνουμε μαζί. Αντιμετωπίσατε κατά τη διάρκεια όλης αυτής της πορείας μέχρι εδώ, αντιμετωπίσατε κάποια στιγμή μια ενδεχόμενη δυσπιστία ή αμφιβολία ακριβώς επειδή υπερασπιστήκατε ως έδρα, να το πω πάρα πολύ απλά, αυτού του πειράματος στην Ελλάδα? Δεν ήταν εύκολο, ούτε αυτονόητο. Και όπως καταλαβαίνετε, η επιστήμη γίνεται από ανθρώπους. Και οι άνθρωποι έχουν την ανθρώπινη φύση, άσχετα αν είναι επιστήμονες ή καλλιτέχνες ή πολεμιστές. Ο ανταγωνισμός, ειδικά ανάμεσα σε έξυπνους ανθρώπους, φέρνει μια σειρά από παγίδες. Δεν ήταν απλό, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα καταφέραμε. Αυτή τη στιγμή το πείραμα έχει μια πάρα πολύ ισχυρή χρηματοδότηση διεθνώς. Όλοι οι συνεργάτες μας έχουν αποκτήσει χρηματοδότηση από τους φορείς της χώρας τους ή διεθνείς φορείς. Εμείς δεν έχουμε χρηματοδότηση από το ελληνικό δημόσιο, αλλά έχουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συνολικά το πείραμα έχει ένα budget που έρχεται γύρω στα $7 εκατομμύρια. Γι' αυτό λέω είμαστε μεσαίου μεγέθους πείραμα. Οπότε δυναμικά προχωράμε. Το πού βρισκόμαστε τώρα, μπορώ να σας πω τα τελευταία, ας πούμε, είναι ότι τα δύο όργανα, έχουμε δύο όργανα τα οποία φτιάχνουμε, όχι ένα. Το ένα θα τοποθετηθεί στο Σκήνακα στην Κρήτη, στο τηλεσκόπιο που είδατε στο βίντεο, και το άλλο σε ένα αντίστοιχο, περίπου ίδιου μεγέθους τηλεσκόπιο, στο Sutherland, στη Νότια Αφρική. Και τα δύο τηλεσκόπια, περίπου το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου τους, αν όχι το 100% του χρόνου τους, θα πηγαίνει στη χαρτογράφηση αυτή του ουρανού, στην ιδιότητα αυτή που λέμε πόλωση. Μπορούμε να γυρίσουμε σε αυτό αργότερα. Ακούσαμε τη λέξη πόλωση πολλές φορές. Το σημείο λοιπόν που βρισκόμαστε τώρα είναι ότι η συνεργασία έχει μεγαλώσει. Έχουμε πλέον την αναγκαία χρηματοδότηση να προχωρήσουμε και τα δύο όργανα κατασκευάζονται τώρα που μιλάμε σε ένα εξειδικευμένο εργαστήριο στην Ινδία, αυτό το Αιούκα που είπα πριν. Το νότιο όργανο είναι λίγο πιο μπροστά στην κατασκευή του από ότι το βόρειο που θα έρθει σε εμάς, αλλά όχι πάρα πολύ. Και εάν όλα πάνε καλά, ελπίζουμε ότι θα έχουμε τα όργανα στον ουρανό εγκατεστημένα και να δουλεύουν του χρόνου. Μάλιστα. Του χρόνου μετά το καλοκαίρι. Βασιλική. Με κάλυψε ο συνάδελφος. Είπε πολύ καλά. Εγώ να συμπληρώσω ότι αυτό που μας έδωσε στην αρχή, πρώτον την εξειδίκευση σε αυτή την ιδιότητα, την πόλωση, και δεύτερον ένα μικρό πόδι μπροστά από τον ανταγωνισμό, ήταν ότι το Pacify δεν είναι το πρώτο πείραμα πολοσυμμετρίας που τρέχει στην Κρήτη. Από το 2013 τρέχει το πείραμα RoboPol, που ήταν μάλιστα και ένας κρίσιμος παράγοντας στην απόφασή μας να επιστρέψουμε στην Ελλάδα, με ένα πολοσύμετρο επίσης πρωτοποριακό και πάρα πολύ ευαίσθητο, το οποίο επίσης κατασκευάστηκε στο ίδιο εργαστήριο στην Ινδία. Άρα λοιπόν αυτό το εργαστήριο είναι συνεργάτες μας εδώ και καιρό και έχουμε την εμπιστοσύνη ότι θα κάνουν αυτό που χρειάζεται για να πάρουμε μετρήσεις όπως τις θέλουμε για να κάνουμε αυτή την πολύ ευαίσθητη χαρτογράφηση. Και το RoboPol πρώτον λοιπόν μας έδωσε την ευκαιρία να αποκτήσουμε αυτή την εξειδίκευση στην πολοσυμμετρία, αλλά και όταν ανακαλύψαμε αυτό το φαινόμενο το 2015, το πρόβλημα στη μελέτη των πρώτων στιγμών του σύμπαντος, ξέραμε και πώς να το λύσουμε. Δεν βγήκαμε λοιπόν να πούμε στην επιστημονική κοινότητα αυτό το καταπληκτικό πείραμα που θέλετε να κάνετε και επενδύετε δισεκατομμύρια σε αυτό, δεν γίνεται.
Αλλά μπορούσαμε να πούμε αυτό που θέλετε να κάνετε δεν γίνεται όπως το πάτε, αλλά αν είχαμε ένα καταπληκτικό πολοσίμετρο, έτσι θα λυνόταν το πρόβλημα. Εκεί λοιπόν είχαμε ήδη ένα μικρό προβάδισμα. Αλλά από τη στιγμή που το λες και έτσι θα λυθεί, χρειάζεσαι ένα πολοσίμετρο, όλοι μπορούν να κατασκευάσουν ένα πολύ ευαίσθητο πολοσίμετρο. Η κούρσα είναι πλέον ανοιχτή. Και αυτό ήταν το κρίσιμο σημείο στο οποίο έπρεπε να αρχίσουμε την κατασκευή άμεσα για να διατηρήσουμε το προβάδισμά μας και αυτό ήταν που έκανε η Δωρεά για μας. Σας ευχαριστούμε πολύ προς το παρόν. Εγώ θέλω να υπενθυμίσω σε όλους και όλες, είτε είστε εδώ, είτε είστε εκεί, είτε είστε παραεκεί, γιατί είμαστε σε πάρα πολλά σημεία. Υπενθυμίζω ότι είμαστε εδώ, είμαστε στις Πρέσπες, είμαστε στο Αστεροσκοπείο Αθηνών, στο Κέντρο Επισκεπτών, είμαστε στα σχολεία της Αθήνας, είμαστε στο σχολείο της Θεσσαλονίκης. Όλοι όμως όσοι μας παρακολουθείτε, από οπουδήποτε και αν μας παρακολουθείτε μέσω του live streaming, μπορείτε να στείλετε τα ερωτήματά σας, ειδικά ακούγοντας όλους τους προσκεκλημένους ομιλητές που είναι σήμερα εδώ κοντά μας, στο snf.org/questions, ώστε στο τέλος να μπορέσουμε να τους ρωτήσουμε και να μάθουμε όσο το δυνατόν περισσότερα μπορούμε σήμερα που σας έχουμε εδώ συγκεντρωμένους. Είσαι έτοιμη, Αναστασία? Είμαι, γιατί Πάμε μέχρι την παλιά σου γειτονιά. πολύ ευχαριστώ. Να δούμε τι κάνουν εκεί, καταρχάς. Πάμε να τους συναντήσουμε. Για πάμε να τους δούμε και να τους ακούσουμε στο Κέντρο Επισκεπτών του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, στο Λόφο Νυμφών, στο Θησίο, γιατί εκεί μας περιμένουν, μας παρακολουθούν, φαντάζομαι. Περιμένουμε να δω τι θα μας πούν. Νάτι, ο Πάνος, βλέπω τον Πάνο. Πάνο, καλησπέρα, αν μας ακούς. Ο Πάνος ο Παπούλιας είναι εκεί μαζί με τον κόσμο που έχει έρθει. Ο Πάνος είναι ο αναπληρωτής διευθυντής του Τμήματος Προγραμμάτων και Στρατηγικής του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Είναι ο Πάνος που σας έλεγα νωρίτερα, ότι ταξιδέψαμε μαζί στην Κρήτη και γνωρίσαμε όλα όσα είδατε νωρίτερα και είδαμε κι εμείς μαζί σας στο βίντεο. Πάνο, πώς είστε? Καλησπέρα από εμάς εδώ πέρα στο Λόφο των Νυμφών. Καλησπέρα στους καλεσμένους, σε σένα Άννα, στους καλεσμένους σου, σε όλους τους φίλους μας που είναι εκεί πέρα μαζί σου, στους φίλους μας που κάναν τον κόπο να ανέβουν το Λόφο των Νυμφών και να είναι εδώ πέρα μαζί σας και σε όλους τους φίλους μας που είναι στα σχολεία ανά την ελληνική επικράτεια. Εμείς ακούμε με ιδιαίτερη χαρά τη συζήτηση που κάνετε, διότι η συζήτηση που κάνετε έχει θεματολογία πράγματα που έχουν να κάνουν με το υλικό των ονείρων. Έτσι. Δηλαδή, όταν ρωτάς τα παιδιά τι θέλουν να γίνουν, σου λένε αστροναύτες, πυροσβέστες, αστρονόμοι, τέτοια πράγματα. Και εδώ πέρα μιλάμε με ανθρώπους οι οποίοι ζουν κάνοντας πράξη αυτό το παιδικό όνειρο για πολλούς. Αλλά η συζήτησή σας μας γεμίζει και με αισιοδοξία, διότι δεν είναι απλά ένα άπιαστο όνειρο. Ο Κώστας και η Βασιλική δεν εθεροβατούν. Δηλαδή, κάνουν δουλειά η οποία έχει πολύ απτά αποτελέσματα στην επιστημονική κοινότητα του πεδίου τους. Όταν εμείς δεχθήκαμε στο Ίδρυμα την αίτησή τους, η αίτηση αυτή αποτελούσε και για μας μια πρόκληση. Πώς μπορείς να κατανοήσεις τις προοπτικές μιας εξαιρετικά πολύπλοκης έρευνας και πώς αυτή η έρευνα θα μπορούσε να έχει ένα αντίκτυπο στο κοινωνικό σύνολο. Κατά κάποιο τρόπο, πήραμε όλα τα στοιχεία που έπρεπε να πάρουμε, μιλήσαμε μαζί τους, αλλά η ειδοποιώς διαφορά για μας ήταν ότι όταν τους επισκεφτήκαμε, μας έβαλαν στο γραφείο τους ο κύριος Κιλάφης και ο κύριος Παπαμαστοράκης, που είναι οι αρχαιότεροι στο Ινστιτούτο που υποστηρίξαμε, για να μας πούνε ότι ο Κώστας και η Βασιλική είναι οι άνθρωποι που πραγματικά θα πάνε το Ινστιτούτο ένα βήμα παραπέρα. Και όταν βγήκαμε από αυτή τη συνάντηση, μετά ο Κώστας και η Βασιλική μας βάλαν στο δικό τους το γραφείο και βγάλαν εκτός όλους τους άλλους για να μας πούνε ότι το μέλλον του Ινστιτούτου είναι οι φοιτητές του. Και πώς με την υποστήριξη που θα τους δίναμε θα μπορούσαν να μεγαλώσουν αυτή τη βάση των φοιτητών και έτσι να μακροημερεύσει το Ινστιτούτο. Όταν πήγαμε στο Σκήνακα και γνωρίσαμε τους φοιτητές τους που κάνουν την έρευνα στο αστροσκοπείο, οι φοιτητές μας λέγανε για πόσο σημαντική είναι η τεχνολογία και η τεχνική που υποστηρίζουν τη δουλειά τους στο αστροσκοπείο. Και όταν μιλήσαμε με τους τεχνικούς, μας μιλήσανε για τα εργαλεία και για τους ανθρώπους που είχαν φτιάξει το αστροσκοπείο, που ήταν ο κύριος Κιλάφης και ο κύριος Παπαμαστοράκης. Νομίζω είναι ο πιο όμορφος κύκλος όλη αυτή η σειρά των γεγονότων που μας περιγράφεις. Την επιστημονική αριστεία. Αυτή έχει να κάνει με τον τρόπο που άνθρωποι δουλεύουν σε συνεργασία,
Και έχει να κάνει με ανθρώπους οι οποίοι βλέπουν έναν στον άλλο σαν ανθρώπους που ο ένας θα βοηθά τον άλλο για να πηγαίνουν μπροστά. Δεν είναι τυχαίο ότι ένας από τους φοιτητές του Ινστιτούτου είναι τώρα στην Ιδία και μαθαίνει τις βασικές παραδοχές κατασκευής και συντήρησης του μηχανήματος το οποίο θα εγκατασταθεί στο Σκίνακα. Άρα μιλάμε για μια προσπάθεια η οποία είναι ανοιχτή προς τα έξω, δεν κοιτά προς τα μέσα και αυτό κάνει την προσπάθειά τους εξαιρετικά σημαντική. Ακριβώς αυτό όμως είδαμε και στο Εθνικό Αστροσκοπείο, που είναι ο έτερος οργανισμός στο κομμάτι του πεδίου της αστρονομίας που έχουμε υποστηρίξει στα πλαίσια της πρωτοβουλίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για την υποστήριξη νέων ερευνητών στην Ελλάδα. Είναι εντυπωσιακό πως πληθώρα πληροφοριών που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας στην Ελλάδα προέρχεται από δουλειά που κάνουν εδώ πέρα οι άνθρωποι του Εθνικού Αστροσκοπείου. Ως εκ τούτου βλέπει κάποιος και την απτή ανάγκη της υποστήριξης της έρευνας στην Ελλάδα και της αριστείας, διότι η έρευνα και η αριστεία έχουν άμεσο αντίκτυπο στον τρόπο που κατανοούμε το περιβάλλον μας ή και που ζούμε την καθημερινότητά μας. Πολλά από τα στοιχεία που ο κόσμος βλέπει σε site όπως το meteo.gr, πολλά στοιχεία τα οποία οι υπηρεσίες χρησιμοποιούν αναφορικά με καιρικά φαινόμενα, προέρχονται από πληροφορίες του Εθνικού Αστροσκοπείου. Στο Εθνικό Αστροσκοπείο, όταν μιλήσαμε μαζί τους, πάλι μιλήσαμε με μια ομάδα ανθρώπων, γνωρίσαμε μεταδιδακτορικούς φοιτητές, οι οποίοι δουλεύουν πάνω σε όλα αυτά που προείπα. Άρα και στις δύο περιπτώσεις μιλούμε για ομάδες που συνεργάζονται άριστα μεταξύ τους. Θέλω να τελειώσω λέγοντας ότι όλοι μας εδώ πέρα κατανοούμε τη σημασία της εκλαΐκευσης της επιστήμης, που ήταν και το σημείο από το οποίο άρχισε η συζήτησή σας. Και γι' αυτό το λόγο, καθώς και το γεγονός ότι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος είναι ένα ίδρυμα με διεθνή παρουσία, έχουμε υποστηρίσει το Forced Light Pavilion στο Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ. Αυτό είναι ένα παβίλιο το οποίο έχει σαν στόχο να φέρει σε επαφή μικρά παιδιά και που αποτελούν τους επιστήμονες του μέλλοντος με το αντικείμενο των μελλοντικών τους σπουδών. Στόχος τους είναι σε κάποια χρόνια από σήμερα πολλά από τα παιδιά που θα τελειώνουν το σχολείο να θέλουν να ενασχοληθούν με την αστρονομία και απλά ήθελα να το αναφέρω σαν ένα παράδειγμα υποστήριξης της εκλαΐκευσης της επιστήμης που και εμείς πιστεύουμε ότι είναι εξαιρετικά σημαντική. Όλα αυτά που ανέφερα στο κομμάτι της Ελλάδος είναι μέρος της πρωτοβουλίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για την καταπολέμηση της ανεργίας των νέων, ύψους 100 εκατομμυρίων ευρώ, κομμάτι της οποίας έχει να κάνει με την προώθηση της επιστήμης στα πλαίσια νέων ανθρώπων για να αποφευχθεί το brain drain. Και ο Κώστας και η Βασιλική είναι ένα λαμπρό παράδειγμα το πώς αυτή η πρωτοβουλία φέρνει αποτελέσματα. Πάνο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σε ξαναβρούμε και πάλι. Να σε ρωτήσω κάτι. Ξέρω ότι έχουμε μία πολύ μικρή καθυστέρηση και βεβαίως ακούτε και ακούμε και εμείς τον ήχο, γιατί μας ακούν και εκεί όλοι όσοι βρίσκονται στο κέντρο επισκεπτών στο Θησίο. Ξέρεις τι είναι το Supernova, μήπως εσύ? Μόνο από ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Ο τρόπος με τον οποίο αξιολογούμε τις αιτήσεις που δεχόμαστε δεν βασίζεται πάντα στην γνώση που έχουμε εμείς, βασίζεται στο να μπορούμε να βάζουμε τα δεδομένα και να χαρτογραφούμε την κατάσταση και να μιλούμε με ανθρώπους που έχουν αυτή τη γνώση για να μας πληροφορήσουν σχετικά. Άρα μπορώ να σας πω πώς στο Star Trek αντιμετωπίσανε κάποια Supernova, αλλά δεν μπορώ να σας πω τι είναι το Supernova. Έχουμε τον Κωνσταντίνο Εμμανουηλίδη, οπότε ελπίζω τώρα, τόση ώρα μετά, να μου λύσει αυτή την απορία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξέρω ότι είναι και ο Θανάσης ο Τσιμπίδας από το Κέντρο Επισκεπτών του Αστεροσκοπείου Αστροφυσικός εκεί μαζί σας. Στην επόμενη σύνδεση που θα κάνουμε θα μιλήσουμε μαζί του για να ακούσουμε και τα ερωτήματα που περιμένουμε να συγκεντρώσετε και από τον κόσμο που βρίσκονται μαζί σας. Σας ευχαριστούμε πολύ προς το παρόν. Τα λέμε και πάλι στη συνέχεια. Ναι. Ωραία, παίρνω τη σκητάλη, λοιπόν. Απλά, κατανοητά και συγκεκριμένα. Γι' αυτό είμαστε εμείς οι ερασιτέχνες αστρονόμοι εδώ πέρα, να τα πούμε απλά. Έχουμε κάποιες εικόνες που θα μπορούσαμε να δείξουμε, αν θέλουμε, γιατί εκεί θα δείξουμε και Supernova. Ωραία. Τι είναι τα Supernova και γιατί ψάχνει κανείς Supernova? Είπαμε στην αρχή ότι όλοι μας
ή ένας από τους λόγους που ασχολούμαστε με την αστρονομία είναι για να βρούμε από πού ήρθαμε και γιατί βρισκόμαστε εδώ πέρα. Στην πορεία λοιπόν και των δικών μου ερωτημάτων για αυτό το κομμάτι του γιατί είμαστε εδώ ή πώς ήρθαμε εδώ, κατέληξα να ψάχνω σε ένα σημείο μάλλον πολύ απίθανο, εκεί που πεθαίνουν κάποια αστέρια. Δηλαδή, εκεί που υπάρχει η απόλυτη καταστροφή. Εδώ τι βλέπουμε. Εδώ βλέπουμε το όνειρο του κάθε, φαντάζομαι, πιτσιρικά, το παιδί που κοιτάζει τα άστρα. Το παιδί αυτό είμαι εγώ και ένας από τους λόγους που κάνω φωτογραφία νυχτερινού ουρανού είναι ότι είναι ένας θαυμάσιος τρόπος, χωρίς καμία προηγούμενη γνώση, να επικοινωνήσεις στον κόσμο τον νυχτερινό ουρανό. Είναι πραγματική αυτή η φωτογραφία, δεν είναι μοντάζ. Δεν έχει επεξεργασία. Όχι, καμία. Είναι πραγματική φωτογραφία. Όπως βγαίνει μέσα από την κάμερα. Δεν έχει επεξεργασία. Όχι, δεν έχει επεξεργασία. Τους υπόλοιπους ρώτησα. Λοιπόν, οπότε ήθελα να ξεκινήσω με αυτή την εικόνα το ότι τελικά οι απαντήσεις στα ερωτήματα, τα πολύ θεμελιώδη ερωτήματα για κάθε προσωπικότητα, για κάθε άτομο, προέρχονται από εκεί ψηλά. Αλλά το εκεί ψηλά είναι και το εδώ μέσα. Δεν υπάρχει διαχωρισμός δηλαδή του έναστρου ουρανού με το τι υπάρχει μέσα μας. Είναι γύρω μας και μέσα μας το σύμπαν. Λοιπόν, οπότε ψάχνοντας λοιπόν και εγώ εμπνευσμένος από τον νυχτερινό ουρανό να βρω τις πηγές των απαντήσεων, κατέληξα να ψάχνω για υπερκενοφανείς εκρήξεις. Στα ελληνικά, λοιπόν, τα supernova είναι υπερκενοφανείς εκρήξεις. Λοιπόν, για να το καταφέρω αυτό, έφτιαξα ένα ρομποτικό αστεροσκοπείο, το οποίο μου έδινε τόσα πολλά δεδομένα που δεν μπορούσα μόνος μου να τα επεξεργαστώ. Οπότε δημιουργήθηκε μια καταπληκτική ιδέα του πολίτη αστρονόμου. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ότι άνθρωποι ανά την γη, στην Ελλάδα, μέσω του Ομίλου Φίλων Αστρονομίας και άλλων ομίλων, αλλά και ανά την γη, παίρνουν δεδομένα μέσω ίντερνετ από το αστεροσκοπείο. Αυτό γίνεται αυτόματα. Αναλύουν τα δεδομένα με σκοπό να βρούμε νέες εκρήξεις, όπως αυτή που βλέπετε στο σημαδάκι εκεί πέρα. Αυτό το σημαδάκι είναι μια τόσο ισχυρή έκρηξη, η οποία κατά μία έννοια μπορεί να ξεπεράσει σε φωτεινότητα τον ίδιο το γαλαξία στον οποίο συμβαίνει. Είναι λοιπόν ένα από τα πιο βίαια, αν όχι το πιο βίαιο φαινόμενο, που μπορεί να παρατηρηθεί στο σύμπαν. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη ανακάλυψη που κάναμε και θέλω να τονίσω εδώ ότι με αυτόν τον τρόπο που δουλέψαμε, ομαδικά και αυτόματα, δηλαδή με αρκετά εξελιγμένους αλγόριθμους, καταφέραμε να είμαστε στην Ελλάδα οι πρώτοι Έλληνες που ανακαλύπτουν κάποιο καινούργιο αντικείμενο στον ουρανό. Στην Ελλάδα, με ελληνική τεχνογνωσία. Το τονίζω αυτό. Μας πήρε 15 χρόνια συνεχόμενης προσπάθειας για να ανακαλύψουμε τα αντικείμενα που βλέπετε. Μάλιστα, το αντικείμενο που βλέπετε παρατηρήθηκε, μάλλον ξεκίνησε ή συνέβη όταν εδώ πέρα στη Γη υπήρχαν δεινόσαυροι. 300 εκατομμύρια έτη φωτός πριν. Έτσι, για να πάρουμε και μια ιδέα της κλίμακας του τι βλέπουμε, ας πούμε. Οπότε, με αυτόν τον τρόπο, πετύχαμε και να εμπνεύσουμε κόσμο να καθίσει σοβαρά και να ψάξει μέσα σε εικόνες. Αυτό είναι το αστεροσκόπιο. Βλέπετε τα τηλεσκόπια τα οποία δουλεύουν αυτόματα. Είναι ερασιτεχνικός εξοπλισμός, αυτοχρηματοδοτούμενος, οπότε κάνουμε ό,τι μπορούμε. Παρόλα αυτά... Συγγνώμη, γιατί μην το προσπεράσουμε. Οικονομικά και όχι μόνο... το ανέλαβα εγώ. Είναι πολύ δύσκολο, θέλω να πω. Ναι. Μπορεί να ενταχθεί σε κάποιο πρόγραμμα, μπορεί να ανήκει κάπου ο ερασιτέχνης αστρονόμος ώστε να υποστηριχθεί, εν προκειμένου οικονομικά. Ναι, και έχει συμβεί στο παρελθόν σε άλλες χώρες. Μπορεί να συμβεί και στην Ελλάδα. Προσωπικά δεν το έχω ψάξει, διότι ήθελα πάντα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να ανακαλύψουμε, και αυτό ήταν που με έκαιγε, αν θέλετε, και για να καταφέρουμε να έχουμε, ας πούμε, κάποιες ανακαλύψεις. Οπότε, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αυτό που ανακαλύπτουμε εκείνη τη στιγμή, μάλλον εκείνη τη στιγμή που συμβαίνει, δημιουργεί, αν θέλετε, όλα τα βαρύτερα μέταλλα πέραν του σιδήρου, τα οποία είναι απόλυτα απαραίτητα για τη ζωή όπως την ξέρουμε στο σώμα μας. Άρα έχουμε ενδείξεις, ή αν θέλετε απόλυτες ενδείξεις, και όχι μόνο με τα supernova, αλλά και με τα kilonova, τα οποία ανακαλύφθηκαν μετά την ανακάλυψη των βαρυτικών κυμάτων πριν περίπου 1 έτος,
Οπότε έχουμε πλέον όλο το πλαίσιο του να ξέρουμε ποιοι είναι οι θεμελιώδεις λύθοι οι οποίοι απαρτίζουν, αν θέλετε, το σώμα μας. Οπότε, μόλις απαντήσαμε στο από ποιο υλικό είμαστε φτιαγμένοι, όπως είπε και ο κύριος Σιμόπουλος, από την αστερόσκονη. Αυτή είναι η αστερόσκονη και δημιουργείται στις εκρήξεις των supernova, αν θέλετε. Μία δεύτερη πληροφορία που πρέπει να το πούμε είναι εξαιτίας των supernova ή των υπερκενοφανών, γνωρίζουμε σχεδόν πάρα πολύ καλά την ηλικία του σύμπαντος ή την διάσταση του σύμπαντος και γνωρίζουμε επίσης ότι το σύμπαν επιταχύνεται, την επιταχυνόμενη διαστολή. Αυτές οι παρατηρήσεις υπερκενοφανών και ένας λόγος για τους οποίους και οι ερασιτέχνες ψάχνουν για υπερκενοφανείς είναι για να συνεισφέρουν ο καθένας το δικό του λιθαράκι σε αυτή την προσπάθεια. Όσον αφορά τα supernova. Μισό λεπτό τώρα, διότι αυτή η εικόνα που βλέπετε είναι ιστορική και πρέπει να πάμε από τα supernova. Μπορούμε να μείνουμε λίγο εδώ. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα, εκτός από την έρευνά μου για υπερκενοφανείς, παίρνω μέρος σε μια διεθνή ομάδα με έδρα το Πανεπιστήμιο της Χαβάη, όσον αφορά τις ηλιακές παρατηρήσεις και συγκεκριμένα τις παρατηρήσεις του ηλιακού στέμματος κατά τη διάρκεια ολικών εκλήψεων ηλίου. Έχω παρατηρήσει 9 ολικές ηλιακές εκλήψεις και είχα την τύχη και την χαρά να παρατηρήσω 2 πολύ σημαντικές εκλήψεις, το 2012 στην Αυστραλία και το 2013 στην Γκαμπόν της Αφρικής, οι οποίες ήταν στο ηλιακό μέγιστο. Πάμε μία εικόνα πίσω λίγο, να δείτε αυτό που λέμε Μαργαρίτα. Άμα δείτε το ηλιακό στέμμα εδώ πέρα, βλέπετε πάρα πολλά μικρά ημικύκλια, να το πούμε έτσι. Επειδή έχουμε φοβερή ηλιακή δραστηριότητα εκείνη την περίοδο, καταφέραμε να παρατηρήσουμε φαινόμενα που συμβαίνουν πολύ πιο γρήγορα, να το πω έτσι απλά, από ό,τι φανταζόμασταν μέχρι αυτή την εικόνα. Και τώρα πάμε στην επόμενη εικόνα, να δείτε λίγο, αυτή είναι το 12, αυτή είναι το 13, πάλι κοντά στο ηλιακό μέγιστο, όπου για πρώτη φορά καταγράψαμε σε ηλιακή έκλειψη 2 ηλιακές καταιγίδες να φεύγουν από το ηλιακό στέμμα προς το διάστημα. Φανταστείτε ότι επάνω δεξιά, αν αυτή η καταιγίδα ήταν στραμμένη προς τα εμάς, θα είχαμε ξεχάσει GPS, κινητά τηλέφωνα και κατά ένα μεγάλο ποσοστό ηλεκτρική ενέργεια. Θα είχαν καταστραφεί όλα τα δίκτυα. Είναι θέμα τύχης δηλαδή το ότι ακόμη δεν έχουμε μια τόσο ισχυρή καταιγίδα στραμμένη προς τη γη, η οποία μπορεί να συμβεί ανά πάσα στιγμή. Δεν ξέρουμε πότε, δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε. Και αυτή είναι η πρώτη καταγραφή, μάλιστα όχι μίας, αλλά 2 ηλιακών καταιγίδων σε διάρκεια ολικής έκλειψης ηλίου. Η οποία δείχνει πάλι το πόσο πυκνά είναι αυτά τα φαινόμενα ή πόσο πυκνότερα συμβαίνουν από ό,τι νομίζαμε μέχρι να γίνουν αυτές οι καταγραφές. Και πάλι οι εικόνες είναι πραγματικές, δεν είναι προϊόν μοντάζ. Απλά εξήγησε στην Άννα, γιατί νιώθει απορία για την προηγούμενη μυτογαλαξία και αυτή, ότι το μάτι μας δεν βλέπει όπως βλέπει μια φωτογραφική μηχανή. Ο Κώστας το ξέρει πολύ καλά γιατί είναι φωτογράφος. Καταγράφει για περισσότερο χρόνο από τα κλάσματα δευτερολέπτου που το μάτι μας είναι ένα όργανο να μπορεί να βλέπει έτσι. Γι' αυτό είναι πιο πλούσια η εικόνα. Όχι από αδυναμία της όρασης μας. Το έσωσες. Εντάξει, για σένα το. Ναι, δηλαδή αυτό που κάνουμε με τα τηλεσκόπια γενικά είναι ότι προσπαθούμε είτε φωτογραφικά, είτε αν θέλετε και ακόμη επιστημονικά, να δούμε ό,τι θα βλέπαμε με πάρα πολύ καλά ενισχυμένη όραση, χωρίς να τροποποιούμε τα δεδομένα μας. Ποτέ δεν σου πέρασε από το μυαλό να σταματήσεις να ασχολείσαι? Και αναφέρομαι κυρίως σε κάποια δυσκολία, δηλαδή είτε είναι οικονομική, όλα όσα είπαμε και τα λοιπά, να πεις ότι... Μα οι δυσκολίες είναι που το κάνουν ενδιαφέρον. Αν ήταν εύκολο, δεν θα είχε ενδιαφέρον. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, ακούγοντας τόση ώρα... Έτσι να χειροκροτάμε και στην καθημερινότητά μας τις δυσκολίες, εγώ θέλω. Το έχω να σημειώσω. Εμένα μου δίνουν πάντως δύναμη. Και εμένα. Κύριε καθηγητά, παρακολουθώντας τόση ώρα τόσο το πείραμα που μας περιέγραψαν η Βασιλική και ο Κώστας στο σήμερα, παρακολουθώντας όλα όσα μας περιέγραψε από τη δική του πλευρά ο Κωνσταντίνος ως ερασιτέχνης αστρονόμος, τα βήματα που έχουν γίνει, με όλες αυτές τις δυσκολίες τις οποίες επιγραμματικά και λόγω χρόνου αναφέρθηκε και φανταζόμαστε ότι θα είναι και πολύ περισσότερες και πολύ πιο επίπονες. Έρχεται ο μηχανισμός των αντικειθήρων από τα βάθη της αρχαιότητας, συγκλονίζει την κοινή γνώμη, θα τολμήσω να πω, φέρνει νέα δεδομένα στην επιστημονική κοινότητα και ουσιαστικά
τι θα μπορούσε να πει κανείς ότι μας μαθαίνει σήμερα για το τότε όμως? Πολλά χωρίς αμφιβολία. Αλλά πριν μπούμε να πω δύο κουβέντες και για το πείραμα Πασιφάη και για τις υπέροχες φωτογραφίες, ιδιαίτερως αυτές του ήλιου, που είναι χωρίς αμφιβολία οι καλύτερες στον κόσμο, οι δυο τελευταίες που είδαμε και πολλές άλλες δηλαδή παρόμοιες. Μπορεί κανείς να κάνει έρευνα και επιστήμη στην Ελλάδα. Πρέπει βέβαια να μάθει κανείς να δουλεύει και χωρίς λεφτά πολλές φορές, γιατί η χώρα μας δεν διαθέτει τα όσα όφιλε να δίνει στην έρευνα και έτσι είναι αξιοθαύμαστη. Όλοι οι επιστήμονες, θα έλεγα, στην Ελλάδα, ασφαλώς ιδιαιτέρως οι νέοι άνθρωποι που είναι δίπλα μας με την Πασιφάη ή οι ερασιτέχνες, που σημαίνει βέβαια αυτοί που αγαπάνε την τέχνη της αστρονομίας, και να μην ξεχνάμε ότι ο Χάμπλ, για παράδειγμα, ξεκίνησε, δικηγόρος ήτανε, ουσιαστικά ερασιτέχνης. Και έφτασε εκεί που έφτασε. Και βλέπουμε ότι τον απόϊχο και με την Πασιφάη σήμερα. Αυτόν που ξεκίνησε δηλαδή ουσιαστικά εκείνος. Να έρθουμε λοιπόν τώρα στον μηχανισμό που σήμερα μπορούμε και τον χρησιμοποιούμε και με επιτυχία ως εκπαιδευτικό εργαλείο για να διδάσκουμε με διάφορες τεχνικές τα παιδιά μας, στην Ελλάδα και αλλού, ότι ο άνθρωπος μπορεί να κατανοήσει την φύση, ξεκινώντας με παρατηρήσεις, ανακαλύπτοντας αυτό που ονομάζουμε νόμους της φυσικής και με τα μαθηματικά τα οποία χρησιμοποιεί, αφού ανακαλύψει τους νόμους της φυσικής και τους διατυπώσει με τα μαθηματικά, με τον Πυθαγόρα που ακούσατε, που είπατε πιο πριν, εν τέλει να μπορεί να προβλέψει μελλοντικά φαινόμενα. Πώς το ονόμαζαν οι αρχαίοι? Ένα παράδοξο που έτυχε να βρω πριν από καμιά δεκαριά χρόνια είναι ότι το ονόμαζαν τάμπλετ, όσο απίστευτο και αν φαίνεται αυτό. Δηλαδή, στα αρχαία βιβλία, για μια πολύ μεγάλη χρονική περίοδο, το ονομάζουν πινακίδιον ή, όταν είναι μεγάλο, πίνακα. Και είναι λοιπόν ένα πινακίδιο, άρα τάμπλετ, που είναι προγραμματισμένο με γρανάζια. Μπορείτε να μας δείχνετε παράλληλα? Στο εσωτερικό του, αλλά και αν μπορούμε να έχουμε καμιά από τις ταινιούλες. Δεν θα έχουμε τις ταινιούλες, γιατί θέλουμε να δούμε το μηχανισμό. Εντάξει. Και εάν μπορείτε να κρατάτε το μικρόφωνο, εκτός αν θέλετε να σας βοηθήσουμε. Τώρα η εικόνα είναι που παρουσιάζεται. Λοιπόν, σας ακούμε. Αλλά βέβαια το κρατώ. Θα βλέπετε εδώ κάποια γρανάζια. Δυστυχώς υπερισχύει ίσως να ανοίξετε λίγο παραπάνω το διάφραγμα, αν μπορείτε, ας το πούμε έτσι, γιατί ο φωτισμός στο ξύλο είναι πολύ πιο έντονος και δεν τα βλέπει ίσως αρκετά καλά ο κόσμος μέσα. Ωστόσο, σήμερα... Εκεί το βλέπουμε καλά. Ναι, στα σχολεία μας τα παιδιά ήδη και πολύ παραπάνω στα πανεπιστήμια βέβαια μαθαίνουν να προγραμματίζουν τους υπολογιστές σε διάφορες γλώσσες. Εδώ λοιπόν, αντί να γράφουν πληκτρολογώντας στον υπολογιστή, οι άνθρωποι που το σχεδίασαν γρανάζια. Γιατί κάποιος από αυτούς, δεν ξέρουμε ποιος ήταν, ήδη ο Αριστοτέλης περιγράφει τα παράδοξα των γραναζιών. Και ασφαλώς για να περιγράφει τα παράδοξα, το ακροατήριο και ο αναγνώστης ήξεραν τι είναι τα γρανάζια. Τροχούς
Τους ονομάζουν τύμπανα, δίσκους, οδοντοτούς και είναι βέβαια τέτοιοι. Μπορεί λοιπόν ένας ίσως ακόμα και πρωτόγονος άνθρωπος, αυτός που φτιάξε τα πρώτα γρανάζια για ένα νερόμυλο ή για έναν ανεμόμυλο, να είδε εκεί τη σχέση ανάμεσα στα δόντια και τις ταχύτητες και τη δύναμη ροπή, τη λέμε πιο σωστά βέβαια, που μπορεί κανείς να έχει για να φτιάξει έναν μήλο. Και στη συνέχεια ήρθε κάποιος άλλος, ενδεχομένως ο Αρχιμίδης, που ξέρουμε ότι έφτιαξε 2 τέτοια μηχανήματα και ανακαλύπτει την δυνατότητα να προγραμματίζει κανείς με μαθηματικά χρησιμοποιώντας τροχούς. Βέβαια, ο προγραμματισμός είναι πολύ πιο δύσκολος από ό,τι σήμερα κάνουμε εδώ και δεκαετίες με ένα πληκτρολόγιο. Απαιτεί μεγαλύτερη προσπάθεια και εν τέλει χρειάζεται πολλούς κατασκευαστές, όπως σήμερα βέβαια ένα τηλέφωνο ή ένας υπολογιστής, και όλα αυτά λειτουργούν με τις ίδιες αρχές. Με την αντίληψη ότι έχουμε αιτιοκρατία, ότι μπορείς να μοντελοποιήσεις τα φυσικά φαινόμενα με μαθηματικά και να τα μετατρέψεις σε bit και byte. Εδώ έχουμε τα γρανάζια με τα δοντάκια και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που ο κατασκευαστής του μηχανήματος αυτού δίνει μεταβλητή ταχύτητα στην σελήνη, την οποία τη βλέπουμε εδώ, αυτή εδώ είναι η σελήνη, να γυρνάει γύρω από τη γη με μια ταχύτητα η οποία αλλάζει, ακολουθώντας ουσιαστικά με καλή ακρίβεια το δεύτερο νόμο του Κέπλερ, ίσως και τους 3. Και τα μαθηματικά της κίνησης της σελήνης και των πλανητών, ίσως και του ήλιου, αλλά δεν είμαστε απόλυτα σίγουροι, είναι τα ίδια που το τηλέφωνο σας χρησιμοποιεί για να μετατρέψει τη φωνή σας σε bit και byte, να τη στείλει και να γυρίσει πίσω πάλι και να ακούσετε το συνομιλητή. Απίστευτο. Πραγματικά είναι απίστευτο και... Τα ίδια μαθηματικά εννοώ. Ναι, ακριβώς. Και μέθοδο. Όση ώρα παρακολουθούμε και ακούμε όλο αυτό που μας εξηγείτε, κύριε καθηγητά, έχω 2 απορίες. Η μία είναι αν υπήρχαν προγενέστεροι ή μεταγενέστεροι αντίστοιχοι μηχανισμοί. Και ένα όμως ερώτημα το οποίο πηγαίνει ακόμα πιο πίσω. Τι οδήγησε τον άνθρωπο στο να αρχίσει να αναζητά και να ερευνά την αστρονομία και να καταλήξει ουσιαστικά στην αστρονομία? Είναι η πιο δυνατή από όλους τους θεούς, όπως λέει ο Πλάτων, μου φαίνεται πάλι, η ανάγκη. Η ανάγκη, λοιπόν, οδηγεί τον άνθρωπο να ανακαλύψει την αστρονομία, να τη δημιουργήσει. Τα αστέρια είναι εκεί. Η αστρονομία είναι δημιουργήμα των ανθρώπων. Και την χρειάζεται για να ταξιδεύει και επίσης για να ξέρει πότε θα σπείρει ή πότε μπορεί να ψαρέψει ή πότε μπορεί να κυνηγήσει με τις φάσεις της σελήνης. Όταν λοιπόν αυτά ο προϊστορικός άνθρωπος τα αντιλαμβάνεται πριν από ίσως 8.000 χρόνια, έχω βρει ότι στο Σέσκλο ο προσανατολισμός των κτηρίων είναι αστρονομικός. Και ασφαλώς το χρησιμοποιούσαν τον προσανατολισμό για να έχουν ένα καλό ημερολόγιο. Αλλά έτσι λοιπόν το Σέσκλο, αν θέλετε, που είναι η αρχαιότερη εγκατάσταση ανθρώπων σε οργανωμένη πολιτεία κατά κάποιο τρόπο στην Ευρώπη, στην Θεσσαλία, το Σέσκλο πρέπει να είχε ένα ημερολόγιο πολύ κοντά σε αυτό που έχουμε σήμερα. Τολμώ να πω. Αλλά πολύ πιο πριν, ίσως πρώτες οι προϊστορικές γυναίκες, είδαν ότι ο κύκλος της σελήνης συμπίπτει σχεδόν
με τον δικών τους, των εμμήνων, και ασφαλώς αυτός ο συντονισμός είναι αποτέλεσμα της επιλογής κατά Ντάρβιν ή Αναξίμανδρο, ό,τι προτιμάτε. Μιας και όσες δεν μπορούσαν να κυνηγήσουν ασφαλώς τις κατάλληλες ημέρες του μήνα, πιθανότατα δεν είχαν τροφή και δεν επέζησαν. Ή δεν ξέρω, δική μου θεωρία αυτή. Εν πάση περιπτώσει, μετεξέλιξη λοιπόν αυτών των προσπαθειών του ανθρώπου για τα πρώτα ημερολόγια και οι γνώσεις που απέκτησε για να μπορεί να τα ταξιδέψει μακριά είτε στην ξηρά είτε στη θάλασσα, οδήγησαν σε κατασκευή τέτοιων οργάνων. Έτσι έχουμε μεγαλειθικές κατασκευές, οι οποίες, το Stonehenge είναι η πιο γνωστή, ωστόσο υπάρχουν πάρα πολλές από την υποσαχάρια Αφρική μέχρι την Κίνα περίπου και βέβαια όλη την Ευρώπη, και ασφαλώς υπάρχουν και στην Ελλάδα, δεν τα έχουμε βρει ακόμα, και στην Κρήτη, και να ξαναγυρίσουμε στην Πασιφάη, στον χώρο της Πασιφάης μάλλον, υπάρχει ένας μηχανισμός που ονομάζεται μηνοϊκός υπολογιστής, πιθανότατα γύρω στο 1800 με 1500 οι άνθρωποι έφτιαχναν πολλά αντικείμενα, περίπου 8 εκατοστών σε διάμετρο, που αν τα δει κανείς σε μια φωτογραφία ή ένα σχήμα, θα δει άμεσα σε δευτερόλεπτα τις ομοιότητες με το Stonehenge, για παράδειγμα. Και αυτό είναι μια μήτρα που σημαίνει ότι έφτιαχναν πολλά τέτοια και ήταν ένα Stonehenge τσέπης που είχαν οι Έλληνες εκείνη την εποχή. Υπάρχει λοιπόν μετεξέλιξη και σίγουρα αποκορύφωμα είναι οι κατασκευές του Αρχιμίδη, που θα μπορούσαμε να πούμε είναι ο παππούς αυτού του μηχανήματος. Παίρνω πάσα από τα μαθηματικά του Πυθαγόρα, στα οποία έχετε αναφερθεί οι περισσότεροι όση ώρα σας ακούμε. Και έχω πραγματικά απορία πώς από μεταβλητές σε τύπους, σε εξισώσεις, μπορούν να μετατραπούν σε νότες. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο σίγουρα. Φαντάζομαι το κοινό, Αναστασία Φιώρη, έχει αγαπήσει αυτό το πάντρεμα ως αστροφυσικός εσύ, αλλά και ως μονοδός, γιατί έχεις τραγουδήσει για τα αστέρια, έχεις εμπνευστεί από τα αστέρια, τα έχεις σπουδάσει και τα δύο, και τα αστέρια δηλαδή, την αστροφυσική δηλαδή, αλλά και την μουσική, και νομίζω ότι έχεις ανακαλύψει και έναν ιδιαίτερο κόσμο ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους. Δεν έχω ανακαλύψει, ίσως έχω αποκαλύψει και ίσως προσπαθώ να τους συνδυάσω. Όχι, ίσως αυτό το προσπαθώ και δεν είμαι η μόνη, ούτε εφήβρα κάτι καινούριο. Αυτή η ιδέα της σύζευξης της μουσικής με την αστρονομία αρχίζει από την αρχαιότητα, αρχίζει ήδη από τις Πυθαγόριες ιδέες, αρχίζει από τη μουσική των σφαιρών και την αρμονία των σφαιρών που ο Πλάτωνας πάρα πολύ όμορφα περιγράφει στον Τίμαιο, ο οποίος, για να έρθουμε σε αυτό που είπε και ο κύριος Μουσάς, στο μύθο του Ηρώς περιγράφει έναν άνθρωπο που πηγαίνει στον κάτω κόσμο. Και μέσα σε όλα που βλέπει, ακούει μία όμορφη μουσική. Και φτάνει σε ένα σημείο που βλέπει την ανάγκη, η οποία ουσιαστικά ανάγκη στη φιλοσοφία του Πλάτωνα εκφράζει, θα λέγαμε, το φυσικό νόμο, η ανάγκη να γίνονται τα πράγματα, η οποία κρατάει στην ποδιά της ομόκεντρους σφονδύλους, ομόκεντρες σφαίρες. Κάθε σφαίρα απεικονίζει την τροχιά, την κίνηση ενός πλανήτη γύρω από το κεντρικό πυρ, που εξελίχθηκε σε ήλιο μετά στο κοσμολογικό μοντέλο του Αρίσταρχου από τη Σάμο, και κάθε πλανήτης κινείται σε μια σφαίρα. Πάνω στη σφαίρα υπάρχει μια σιρήνα, λέει, η οποία παράγει έναν ήχο. Και όταν συνηχούν αυτοί οι ήχοι από την κίνηση όλων των πλανητών, το άκουσμα είναι αρμονικό, είναι μελωδικό, είναι ουράνιο. Και αυτό αποκαλεί αρμονία των σφαιρών, έτσι, με αυτή την ποιητική περιγραφή. Βέβαια, η αρμονία των σφαιρών ξεκινάει και ένα φυσικό πρόβλημα. Η περιφορά ενός πλανήτη γύρω από τον ήλιο. Κατά τον Αρχίτα, κάθε περιφορά είναι μια περίοδος, είναι μια συχνότητα, άρα και ένας ήχος. Βέβαια, ήχος που δεν μπορούμε να ακούσουμε και ήχος που δεν εμπίπτει και στο ακουστικό εύρος συχνοτήτων.
γιατί εμείς ακούμε σε ένα συγκεκριμένο εύρος. Οπότε, όταν λέμε ότι θέλουμε να κάνουμε τα δεδομένα που είπες ήχο, κάνουμε μια μετατροπή, κάνουμε μια σύμβαση. Γιατί στο διάστημα ήχος δεν ακούγεται. Θέλουμε ένα μέσο διάδοσης, θέλουμε τον αέρα, θέλουμε νερό, θέλουμε στερεό. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε είναι ότι θα μετατρέψουμε κάποια δεδομένα σε ακουστικό σήμα για να μπορέσουν να ακούσουν τα αυτιά μας, που είναι όργανα τα οποία αντιλαμβάνονται τα ακουστικά σήματα. Λοιπόν, μας έδειξε ο Κωνσταντίνος πριν αυτές τις δύο καταπληκτικές φωτογραφίες από την ηλιακή έκλειψη, που φαίνεται το μαγνητικό πεδίο του ήλιου, η περιπλοκότητά του, αυτή η βρόγχη που κάνει, που ουσιαστικά είναι η έκφανση του μαγνητικού του πεδίου. Ο ηλιακός άνεμος, όπως είπε και περιέγραψε και μια ηλιακή καταιγίδα, είναι φορτισμένα σωματίδια που φεύγουν από τον ήλιο, ταξιδεύουν στο μεσοπλανητικό χώρο και φτάνουν στη Γη. Φτάνοντας λοιπόν στη Γη, προκαλούν το σέλας, διαταράσσουν το μαγνητικό πεδίο του πλανήτη μας, που ευτυχώς υπάρχει, γιατί αν δεν υπήρχε, δεν θα υπήρχε και ζωή σε αυτόν τον πλανήτη. Και αυτά τα σωματίδια τελικά που ακολουθούν τις γραμμές του μαγνητικού πεδίου, του ηλιακού, μετά έρχεσαι σε σύζευξη με το μαγνητικό πεδίο της Γης και καταλήγουν στην ατμόσφαιρα, καταλήγουν στο σέλας. Μετά από χρόνια μελέτης, ήταν το διδακτορικό μου αυτό το θέμα, αντιλήφθηκα ότι αυτά τα σωματίδια παράγουν ήχο. Εκπέμπουν ραδιοφωνικά μήκη κύματος, τα οποία αυτά ραδιοφωνικά σήματα, όπως κάνει και ένα ραδιόφωνο, μπορούμε να μετατρέψουμε σε ήχο. Μια κυραία πιάνει ένα σήμα ηλεκτρομαγνητικό, το κάνει ήχο. Αν αντί για αυτιά, τα αυτιά μας είχαμε κεραίες ραδιοφώνου, αυτούς τους ήχους θα τους ακούγαμε συνέχεια. Τους ακούσατε στην είσοδο πριν την έναρξη της εκδήλωσης. Στο υπόβαθρο ακούγονταν μία μουσική, ένας ήχος. Ήτανε τέτοιες μετατροπές. Σωματίδια επιταχυνόμενα στα μαγνητικά πεδία, σωματίδια που προέρχονται από τον ήλιο, που είναι από το σέλας, και κάνουμε ήχο για να μπορέσουμε ουσιαστικά να κατανοήσουμε και με την ακοή μας τα φυσικά φαινόμενα. Και είναι ένας όμορφος τρόπος, ο ακουστικός τρόπος απεικόνησης αστρονομικών δεδομένων, και για μας τους επιστήμονες, γιατί έχουμε συνηθίσει να μεταφράζουμε τις εικόνες, την πληροφορία σε εικόνες, να φτιάχνουμε plots, να έχουμε δεδομένα τόσο περίπλοκα που λέει ο Κώστας, σε άλλους θα ήταν βαρετό, αν δεν ήταν τόσο ειδικοί στο θέμα τους. Οπότε, αν αυτά τα δεδομένα τα μετατρέψουμε σε ήχο, είναι ένας τρόπος πιο ελκυστικός για να επικοινωνήσει την επιστήμη. Είναι τρόπος ελκυστικός για την εκπαίδευση, για να μιλήσει σε ένα μαθητή για μαγνητικά πεδία και πριν τα δει, πριν του γράψει τις εξισώσεις, να ακούσει. Και είναι ένας τρόπος να έρθει αυτή η επικοινωνία μεταξύ επιστήμης και τέχνης και να χρησιμοποιήσει αυτούς τους ήχους ένας καλλιτέχνης για καλλιτεχνικούς σκοπούς. Και είναι και ένας τρόπος για να επικοινωνήσουμε και την αστρονομία σε ανθρώπους που δεν έχουν τη δικιά μας όραση, σε ειδικές ομάδες, σε ομάδες τυφλών, οι οποίοι δεν μπορούν να παρατηρήσουν μέσα από ένα τηλεσκόπιο, δεν μπορούν να δουν τα αστέρια, τους πλανήτες, τον ήλιο. Οπότε, μέσω του ήχου είναι και αυτός ένας δρόμος εκπαιδευτικός για να τους μοιήσουμε στα ζητήματα του ουρανού. Είτε είναι ήχος από μαγνητικές καταιγίδες, είτε είναι ήχος από αστέρες νετρονίων. Ας μην αρχίσουμε να λέμε τι είναι αστέρες νετρονίων. Αλλά υπάρχουν πολλοί τρόποι και διαφορετικοί για να μετατρέψεις σε ήχο επιστημονικά δεδομένα από όποια περιοχή της επιστήμης, και εμείς το κάνουμε με την αστρονομία, γιατί αυτή αντιλαμβανόμαστε περισσότερο και αγαπάμε. Πάντως, σίγουρα ακούγοντας κανείς όλους σας, πέρα από το κάθε αντικείμενο, το εξειδικευμένο πεδίο στο οποίο δραστηριοποιείται ο καθένας, αντιλαμβανόμαστε και το πόσοι πολλοί τρόποι υπάρχουν να προσεγγίσει ένα πιο άπειρο μάτι ή αυτή την αστρονομία, αλλά και τι δυνατότητες έχει όλη η κοινότητα, έτσι ώστε να την επικοινωνήσει την επιστήμη. Είτε με τον ένα, είτε με τον άλλο τρόπο έχετε χρησιμοποιήσει, εξιστορώντας μας τη δική σας δραστηριότητα, ξαναλέω, πάρα πολλούς τρόπους. Αναρωτιέμαι, δεν ξέρω, αν θα βλέπατε την αστρονομία να επανέρχεται, από αρχαιοτάτων χρόνων σχεδόν, να επανέρχεται στα σχολεία ως μάθημα. Δηλαδή, να μην μείνουμε μόνο στη δημόσια συζήτηση, στο δημόσιο διάλογο, έτσι ξεκίνησε η συζήτησή μας, αν έχει θέση. Εδώ πέρα έχουμε φτάσει
και σε όλες τις ηλικίες, σε όλους τους ανθρώπους, με όποιες ιδιαιτερότητες ή όχι και αν έχει ο καθένας μας και εξειδικεύεται. Δηλαδή υπάρχει πάρα πολύ γνώση η οποία ενδεχομένως θα μπορούσε να αναζητήσει χώρο ακόμα και εκεί. Ναι, αλλά θέλει πάρα πολύ προσοχή στο πώς θα γίνει αυτό. Αλλά εσείς κάτι κάνετε. Κάτι κάνουμε. Ο λόγος γιατί το λέω αυτό, γιατί θέλει πάρα πολύ προσοχή, η αστρονομία έχει έναν κίνδυνο. Επειδή υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα που ξέρουμε για το ηλιακό μας σύστημα, για τους διαφορετικούς αστέρες, για το τι όντα υπάρχουν εκεί έξω, μπορεί να πέσει κανείς στην παγίδα να διδάξει την αστρονομία στο σχολείο, στη μέση εκπαίδευση, σαν ένα μάθημα απαρίθμησης δεδομένων. Το ηλιακό μας σύστημα έχει τόσους πλανήτες, η Αφροδίτη είναι τόσα χιλιόμετρα μακριά, έχει τέτοιο χρώμα. Και εκεί, αντί να προσελκύσεις το ενδιαφέρον του μαθητή, τον αποξενώνεις. Τον διώχνεις. Έχει ακριβώς το αντίθετο αποτέλεσμα. Αντίθετα, η αστρονομία έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο δυναμικό στο να εισαγάγει στην επιστήμη από την οπτική γωνία του πώς το ξέρουμε. Αυτό που είναι σημαντικό να διδάξουμε χρησιμοποιώντας την αστρονομία είναι πώς ανακαλύπτουμε καινούρια επιστημονική γνώση. Και ο λόγος γιατί η αστρονομία είναι πολύ καλό εργαλείο για αυτό το πράγμα είναι πρώτον γιατί είναι πιασάρικη. Είναι ωραία, μας αρέσει όλους. Αλλά δεύτερον γιατί έτσι αρχίσαμε να ανακαλύπτουμε καινούρια επιστημονική γνώση. Αυτή είναι η ιστορία της επιστήμης. Η ιστορία της επιστήμης περνάει μέσα από την αστρονομία, μέσα από το πώς κατανοήσαμε την κίνηση των πλανητών, τον νόμο της παγκόσμιας έλξης. Έτσι αρχίσαμε να έχουμε φυσική. Άρα, λοιπόν, εκεί υπάρχει μια μεγάλη ευκαιρία. Αυτό που κάναμε εμείς με τον Κώστα είναι πάνω σε αυτή την ιδέα να σχεδιάσουμε ένα διαδικτυακό μάθημα μέσα από την πλατφόρμα μάθησης των Πανεπιστημιακών Εκδόσεων Κρήτης, το οποίο επικεντρώνεται ακριβώς σε αυτό, το πώς το ξέρουμε. Παρουσίαση δηλαδή του τι ξέρουμε για το ηλιακό μας σύστημα και αργότερα για τα αστέρια και αργότερα για τους γαλαξίες, αλλά όχι τι ξέρουμε, αλλά πώς το μάθαμε. Και είμαστε πολύ αποφασισμένοι να το τηρήσουμε αυτό σαν πλαίσιο και έτσι ο τρόπος που διδάσκουμε το μάθημα είναι η διαλεκτική. Ένας ρωτάει ερωτήσεις. Συγγνώμη, σε τι ηλικίες απευθύνεστε? Απευθυνόμαστε σε ηλικίες από, θα έλεγα, τρίτη γυμνασίου και πάνω και σε οποιονδήποτε πολίτη ενδιαφέρεται για την αστρονομία και έχει γνώσεις μαθηματικών επίπεδου τρίτης γυμνασίου. Άρα, λοιπόν, εξαιρετικά λίγα μαθηματικά, αλλά με αυτά να διδάξουμε την επιστημονική μέθοδο. Ελπίζουμε ότι θα είναι έξω το Φεβρουάριο. Ναι, είχαμε ετοιμάσει ένα βιντεάκι, δεν ξέρω αν το έχετε... Επειδή γενικά ο χρόνος έχει φύγει, είναι κάτι σχετικό. Ο χρόνος επίσης στο σύμπαν. Έχουμε κρατήσει άλλα. Google μάθησης Φεβρουάριος. Άλλα χρονοδιαγράμματα εδώ. Coming soon. Θέλω να συνδεθούμε πριν επιστρέψουμε στο αστεροσκοπείο, γιατί μας περιμένουν εκεί. Έχω ήδη αρχίσει, εδώ μου φέρουν όλοι οι συνάδελφοι ερωτήσεις για τις ηλιακές καταιγίδες. Κέρδισες τα πλήθη. Τα κέρδισες τα πλήθη. Όχι εγώ, οι καταιγίδες. Έχω ερώτηση για τις ηλιακές καταιγίδες, λοιπόν, και έχω και ερώτηση η οποία ενδεχομένως ξεφεύγει λίγο από τα φαινόμενα και το προσωπικό ενδιαφέρον. Θα το διαβάσω αμέσως μετά. Είναι από μία φίλη η οποία θέλει να ακολουθήσει αυτό το δρόμο, αλλά το θέμα είναι τι γίνεται και μετά. Αν θα μπορέσει να βρει κάπου έδαφος να εργαστεί, δουλειά κοινώς. Θέλω όμως να πάμε, πριν πάμε στο Θησίο, να πάμε μέχρι τις Πρέσπες, αν μπορούμε. Να δούμε τι γίνεται εκεί. Θα έχει και πάρα πολύ κρύο. Η Κατερίνα Τριανταφύλου και ο Γιώργος Μιχαλακόπουλος από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχουν φτάσει ως εκεί, ως τη Δημοτική Βιβλιοθήκη Πρεσπών, όπου μας παρακολουθείτε. Κατερίνα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Άννα. Καλησπέρα από τις μαγευτικές Πρέσπες. Είμαστε στη Δημοτική Βιβλιοθήκη, στο χωριό Λεμός.
Εδώ η τοπική κοινωνία, παρότι είναι μια δύσκολη ημέρα με πολλά παιδιά γυμνασίου να λείπουν σε φροντιστήρια στην Καστοριά, στη Φλόρινα, δίνει δυναμικά το παρόν. Δεν ξέρω αν βλέπετε τον κόσμο πίσω μου. Βεβαίως. Είναι γεμάτη η βιβλιοθήκη και χαιρόμαστε πολύ που μας φιλοξενούν σε αυτό το καταπληκτικό μέρος και που είμαστε σε σύνδεση μαζί σας. Λοιπόν, εμείς θα συνεχίσουμε να είμαστε σε σύνδεση και θα περάσουμε τώρα σιγά-σιγά και στη διαδικασία των ερωτήσεων που έχουμε συγκεντρώσει εδώ προς τους ομιλητές μας. Μιας και έχεις τόσο πολύ νέο κόσμο μαζί σου, Κατερίνα, να επαναλάβει η Βασιλική. Εδώ είναι το κοινό. Εκτός από εδώ είναι και Google Μάθησης. Google Μάθησης Φεβρουάριος. Συγγνώμη, υπάρχει κάποιο πρόβλημα στη σύνδεση. Επαναλαμβάνει η Βασιλική το πρόγραμμα εκμάθησης που είναι για όσους είναι από τρίτη γυμνασίου και πάνω και γνωρίζουν τα βασικά στα μαθηματικά. Μαθηματικά τρίτης γυμνασίου. Για μαθητές, για φοιτητές, για οποιονδήποτε ενδιαφέρεται. Μάθημα διαδικτυακό αστρονομίας στην πλατφόρμα Μάθησης. Μπορείτε να το ψάξετε στο Google, Μάθησης, και έρχεται το Φεβρουάριο. Μάλιστα. Λοιπόν, ορίστε το κοινό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κατερίνα. Καλή συνέχεια. Δεν ξέρω αν μας ακούν. Σας ακούμε και σας βλέπουμε. Σας αποχαιρετάμε από το πλανητάριο όπου βρισκόμαστε. Εμείς, καλά. Και για να συνδεθούμε εντωμεταξύ με το αστεροσκοπείο, με το κέντρο επισκεπτών, στο λόφο νυμφών, εκεί όπου συναντήσαμε νωρίτερα τον Πάνο Παπούλια και θα δούμε τώρα τον Πάνο Παπούλια, αλλά και τον Δημήτρη Τσιμπίδα, ναι. Το τηλεσκόπιο, θα σας τα πει τώρα ο Δημήτρης Τσιμπίδας, είναι στο λόφο της Πνίκας. Στο λόφο της Πνίκας. Ο λόφος είναι απέναντι που είναι το μουσείο. Άρα το κέντρο επισκεπτών είναι στο λόφο της Πνίκας. Όλα κέντρο επισκεπτών είναι, και τα δύο. Άρα εμείς που είμαστε εδώ. Στο σύμπαν, αλλά εκεί, στο εκείνο το σημείο, είναι στην Πνίκα, που γεωγραφικά είναι το ίδιο σημείο που πριν και 2.500 χρόνια ο Μέτωνας είχε στήσει ένα δικό του παρατηρητήριο και είχε παρατηρήσει πληροφορία που εμπεριέχεται και στο μηχανισμό, έτσι, για να συνδέσουμε το τότε με το σήμερα και χρονικά και τοπικά. Λοιπόν, ο λόγος του συναδέλφου στην Πνίκα. Ο Δημήτρης, αν μας ακούει, να μίλησε του Δημήτρη. Δημήτρη, μας ακούς? Ναι, καλησπέρα, με ακούτε? Σε ακούμε και σε βλέπουμε. Πες μας δύο λόγια για το χώρο, για το τηλεσκόπιο. Καταρχήν, να σας συστηθώ κι εγώ. Είμαι αστρονόμος φυσικός διαστήματος εδώ στο Κέντρο Επισκεπτών Θησίου. Έχετε πολύ καλή παρέα εκεί. Βλέπω έναν αγαπημένο μου καθηγητή, τον κύριο Μουσά, και μια αγαπημένη συνάδελφο, την κυρία Μεταλλινού. Υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση. Έχουμε κάποια δευτερόλεπτα. Είμαστε μέσα στο ιστορικό τηλεσκόπιο Δωρίδη. Πριν σας πω μερικά πράγματα, να συμπληρώσω κάτι εγώ σχετικά με την επικοινωνία της επιστήμης. Θεωρώ ότι η επιστημονική σκέψη, αυτή η επιστημονική προσέγγιση, είναι μια φυσική ροπή που έχουμε εμείς οι άνθρωποι. Πρέπει λίγο να ψάξουμε και να βρούμε γιατί τη χάνουμε αυτή. Ποιοι φταίνε, η κοινωνία? Εγώ δίνω πολύ μεγάλο βάρος και πολύ μεγάλη σημασία στους παιδαγωγούς. Και πρέπει λίγο να το εντοπίσουμε αυτό, γιατί, ξέρετε, η αστρονομία είναι η απόδειξη της ανθρώπινης αναζήτησης και επίσης είναι και η ένδειξη της ανθρώπινης ευφυΐας. Ένα πρίσμα αστρονομίας μπορεί να κάνει τον κόσμο μας καλύτερο. Πρέπει να δώσουμε βάρος, να επανέλθει στην εκπαίδευση, να επανέλθει στα χέρια και στο στόμα του απλού κόσμου, με την έννοια αυτού που δεν έχει σχέση απαραίτητα επαγγελματική με την αστρονομία, αλλά σίγουρα τη χρειάζεται και σίγουρα την έχει μέσα του. Είναι αυτή η αναζήτηση, είναι η αρχική ανάγκη που είπε και ο κύριος καθηγητής, ο κύριος Μουσάς, προηγουμένως. Συνεχίζω στα του τηλεσκοπίου. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα ιστορικό τηλεσκόπιο, σε ένα ιστορικό χώρο και πάνω σε έναν ιστορικό λόφο. Εδώ είναι το ιστορικό τηλεσκόπιο Δημήτρη Δωρίδη, το μεγαλύτερο τηλεσκόπιο της Ελλάδας μέχρι το 1959 και ένα τηλεσκόπιο το οποίο χρησιμοποιείται συχνά κάθε Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο από το Κέντρο Επισκεπτών, ώστε ο κόσμος να έχει την ευκαιρία να δει μέσα από ένα τόσο σημαντικό αστρονομικό όργανο. Ένα τηλεσκόπιο βάρους 8 τόνων με έναν διπλό ωραίο αχρωματικό φακό 40 εκατοστών για όσους ασχολούνται με τα χαρακτηριστικά των τηλεσκοπίων. Μπορεί να φέρει κοντά μέσα από τη φωτορύπανση της Αθήνας τον χρόνο με τους δακτυλίους του, τις ζώνες, την ατμόσφαιρα του Δία. Και φυσικά το προσωπικό εδώ είμαστε διαθέσιμοι και κάθε φορά χαιρόμαστε όταν ο κόσμος έρχεται
και έρχεται και περιμένει με κρύο ή με βροχή καμιά φορά, γιατί βρέχει και ο κόσμος καμιά φορά περιμένει να μας ακούσει, να ρωτήσει κάτι και εμείς όσο μπορούμε φυσικά, γιατί η αστρονομία και η αστροφυσική είναι ένα τεράστιο κομμάτι, όσο μπορούμε είτε να το απαντήσουμε, είτε να το κατευθύνουμε εκεί που πρέπει για να αναζητήσει και να πει και στα παιδιά του τι πρέπει να κάνουν για να βρουν τις κατάλληλες πληροφορίες σε αυτό το χάος πια πληροφοριών που έχουμε γύρω μας. Δημήτρη, έχετε συγκεντρώσει κάποια ερωτήματα? Θέλει ο κόσμος που βρίσκεται εκεί μαζί σας σήμερα να ρωτήσει τους προσκεκλημένους ομιλητές που ακούμε εδώ με όλα αυτά τα όμορφα που μας λένε απόψε, να τους απευθύνει κάποιο ερώτημα? Εγώ προτείνω, αν κάποιος έχει κάποιο ερώτημα, να του δώσουμε απευθείας το λόγο, ναι, και να μπορέσει να ρωτήσει απευθείας τους προσκεκλημένους. Αν υπάρχει κάποιος, υπάρχει να του κάποια το ερώτηση? λόγο. Έχουμε μια ερώτηση εδώ. Ωραία. Μου επιτρέπετε να δώσω το μικρόφωνο ή ναι, μπορείτε βεβαίως. να έρθετε εδώ που έχουμε φως? Ναι, καλύτερα να έρθει. Να το πείτε. Θα το μεταφέρει μέσω εμού. Παρακαλώ. Ωραία. Ειδικά. Η ερώτηση είναι αν θα μπορούσαμε να έχουμε κάποιες επεξηγήσεις αναφορικά με το φαινόμενο της πόλωσης και με το όργανο το οποίο μετρά την πόλωση στο σχήνακα. Ευχαριστούμε πολύ. Βασιλική, Κώστα. Ευχαριστούμε πολύ. Το φως, για να καταλάβουμε τι είναι πόλωση, το φως είναι ένα κύμα. Είναι μια ταλάντωση. Έτσι. Και μάλιστα εγκάρσιο κύμα. Είναι κάτι πολύ οικείο σε εμάς. Άμα έχετε παίξει σκηνάκι σαν μικρά παιδιά, ας πούμε, έτσι, το εγκάρσιο κύμα που δημιουργείς ταλαντώνοντας το σκηνή. Ή άμα έχεις ρίξει ένα πετραδάκι σε μία λίμνη, οι ταλαντώσεις που δημιουργεί το πετραδάκι στην επιφάνεια της λίμνης, αυτά είναι κύματα εγκάρσια. Η επιφάνεια του νερού πάει πάνω κάτω. Ή όταν χτυπάς την χορδή της κιθάρας. Αυτό είναι μια ταλάντωση. Εγκάρσια ταλάντωση. Ένα τέτοιο πράγμα είναι το φως. Μόνο που αυτό που ταλαντώνεται δεν είναι η επιφάνεια του νερού, δεν είναι το σκηνάκι, αλλά είναι ένα πράγμα που λέμε ηλεκτρικό πεδίο στο χώρο. Ηλεκτρικό και μαγνητικό πεδίο στο χώρο. Αυτά ταλαντώνονται. Και αυτή την ταλάντωση τα μάτια μας την αντιλαμβάνονται σαν φως. Η ένταση του φωτός, πόσο λαμπρή είναι μία πηγή, πολύ λαμπρό αστέρι, πολύ αμυδρό αστέρι. Πολύ λαμπρά φώτα σε ένα αυτοκίνητο, πολύ αμυδρό φως σε ένα λαμπάκι ενός ποδηλάτου. Αυτή η ιδιότητα της έντασης του φωτός έχει να κάνει με το πλάτος της ταλάντωσης. Πόσο πολύ μεγάλη είναι η ταλάντωση, πόσο πολύ ψηλά πάει πάνω και κάτω. Αυτό το πλάτος μεταφράζεται από το αισθητήριο όργανο που έχουμε εμείς στο μάτι μας σε ένταση. Η άλλη ιδιότητα είναι η συχνότητα της ταλάντωσης. Πάει πάνω κάτω γρήγορα ή πολύ αργά. Αυτό το μάτι μας το μεταφράζει σαν χρώμα. Υπάρχει όμως και μια τρίτη ιδιότητα, την οποία δυστυχώς δεν έχουμε ένα όργανο με το οποίο μπορούμε να την αντιληφθούμε. Το μάτι μας δεν τη βλέπει. Αυτή η ιδιότητα έχει να κάνει με την κατεύθυνση αυτής της ταλάντωσης. Γίνεται έτσι πάνω κάτω ή γίνεται οριζόντια ή γίνεται σε μια γωνία. Αυτό λέγεται πόλωση. Η πόλωση δηλαδή είναι η διεύθυνση στην οποία ταλαντώνεται το ηλεκτρικό πεδίο. Δυστυχώς τα μάτια μας δεν την αντιλαμβάνονται. Όμως είναι πάρα πολύ σημαντική ιδιότητα, διότι μας δίνει πληροφορίες για αυτό το πράγμα που λέγεται μαγνητικό πεδίο και διαπερνά το σύμπαν, υπάρχει παντού, το είδατε στον ήλιο, από αυτές τις όμορφες φωτογραφίες του Κώστα. Υπάρχει παντού στο γαλαξία και αυτό είναι που προσπαθούμε να χαρτογραφήσουμε. Η διεύθυνση του μαγνητικού πεδίου, όπως φαίνονταν έτσι όμορφα, σαν μαλλιά, να φεύγουν από τον ήλιο, αυτό είναι το μαγνητικό πεδίο. Και ο λόγος που μπορείτε να το δείτε στις συγκεκριμένες φωτογραφίες είναι επειδή υπάρχουν φορτισμένα σωματίδια τα οποία ακολουθούν αυτές τις γραμμές καθώς κινούνται. Αντίστοιχα, ένας άλλος τρόπος να καταγράψουμε το μαγνητικό πεδίο είναι χρησιμοποιώντας την πόλωση του φωτός. Και αυτό είναι που θέλει να κάνει το Pacify.
Θέλει να χαρτογραφήσει το μαγνητικό πεδίο του γαλαξία χρησιμοποιώντας αυτή την ιδιότητα. Το όργανο λοιπόν το οποίο χτίζουμε και λέγεται πολωσίμετρο, γιατί μετράει την πόλωση, θα κάνει ακριβώς αυτό. Θα μετρήσει δηλαδή, θα προσδιορίσει την διεύθυνση της ταλάντωσης του φωτός, του κύματος, του φως, που έρχεται από κάθε αστέρι. Και θα το κάνουμε αυτό για εκατομμύρια αστέρια. Από αστέρια που μπορεί να δούμε με το μάτι μας, μέχρι πολύ αμυδρά αστέρια που δεν μπορούμε να δούμε με το μάτι μας. Σε μεγάλες περιοχές του ουρανού. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλη ερώτηση υπάρχει από το αστεροσκοπείο? Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Νομίζω πως όχι, δεν έχουμε άλλη ερώτηση. Εντάξει, λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας αποχαιρετούμε προς το παρόν. Παραμένουμε συνεχώς συνδεδεμένοι. Ευχαριστούμε θερμά από το Κέντρο Επισκεπτών, κυρίες και κύριοι. Ο Δημήτρης Τσιμπίδας, αστρονόμος αστροφυσικός από το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών και ο Πάνος Παπούλιας από το Τμήμα Προγραμμάτων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Είπαμε, οι διάλογοι αυτή τη φορά βρίσκονται παντού. Έτσι, μεγαλώσαμε, ενηλικιωθήκαμε και επεκταθήκαμε από αυτόν τον Νοέμβριο. Θέλω να ετοιμάσετε κι εσείς τα δικά σας ερωτήματα, εάν ενδεχομένως θέλετε να ρωτήσετε κάτι τους ομιλητές. Έχει έρθει ένα ερώτημα, έλεγα νωρίτερα, Κωνσταντίνε, που λέει ότι τις ηλιακές καταιγίδες δεν μπορούμε, λέει μάλλον το ερώτημα, να το πω πιο σωστά κι εγώ και το ερώτημα προς όλους, τις ηλιακές καταιγίδες δεν μπορούμε να τις προβλέψουμε ώστε να είμαστε προετοιμασμένοι? Μπορούμε μέχρι ένα βαθμό. Μπορούμε να δούμε την εικόνα που είδαμε πριν, του ηλιακού στέμματος. Είναι δυνατόν? Θα δούμε, αν μπορούμε. Διότι για πες μας θα ήθελα εσύ, να εξηγήσω γιατί δεν μπορούμε να το προβλέψουμε με τόσο μεγάλη ακρίβεια. Το πρόβλημα είναι και όλη η έρευνα που έχουμε κάνει εδώ και πολλά χρόνια στον τρόπο απεικόνησης του ηλιακού στέμματος έχει να κάνει με το πώς μας βοηθάει η σελήνη, κρύβοντας τη λαμπρότητα του ήλιου, σαν ένας φυσικός δίσκος, και οι μαθηματικοί αλγόριθμοι που έχουμε αναπτύξει με μεγάλο κόπο και συνεργασία με μαθηματικούς από την Τσεχία, για να καταφέρουμε να δείξουμε την επόμενη. Θα ήθελα να δείξουμε την επόμενη. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που βλέπετε κοντά στον ηλιακό δίσκο και αυτό που βλέπετε στα όρια της φωτογραφίας έχουν διαφορά φωτεινότητας 4,5 εκατομμύρια φορές προς ένα. Και δεν υπάρχει κανένας τρόπος αυτή τη στιγμή, το μάτι μας σίγουρα δεν μπορεί να δει όλη αυτή τη λεπτομέρεια, πέραν τη συγκεκριμένη καταγραφή δεδομένων και μετά επεξεργασία τους, αλλά με τρόπο που δεν αλλοιώνει αυτό που βλέπουμε, αλλά που μας επιτρέπει να μπορούμε να δούμε με τόσο μεγάλη ευκρίνεια, τόσο κοντά στον ηλιακό δίσκο. Τώρα, έχουμε στο διάστημα αυτή τη στιγμή πάρα πολλές διαστημοσυσκευές, όπως είναι το SOHO, όπως είναι το SDO. Είναι τροχιακά αστεροσκοπία, τα οποία προσπαθούν να αποκρύψουν με παρόμοιο τρόπο την λαμπρότητα του ηλίου, αλλά δεν μπορούν να δείξουν την ευκρίνεια που βλέπετε στη διάμετρο, όπως φαίνεται σε αυτή τη φωτογραφία. Δηλαδή, το πιο κοντινό που μπορούμε να δούμε από εκείνα τα τηλεσκόπια είναι στα όρια της φωτογραφίας. Άρα, επομένως, από τη στιγμή που θα δημιουργηθεί μια ηλιακή καταιγίδα πολύ κοντά στον ήλιο και θα τη δούμε εμείς από τα τροχιακά, αν θέλετε, αστεροσκοπία, θα είναι ήδη αρκετά αργά, αν θέλετε, για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι όταν η καταιγίδα θα έχει φτάσει στη Γη, η οποία θα είναι περίπου σε μία εβδομάδα από τη στιγμή που θα έχει εκδηλωθεί στην επιφάνεια την ηλιακή. Άρα, λοιπόν, δημιουργούνται νέα τροχιακά αστεροσκοπία που θα πάνε κοντινότερα, άρα για την ώρα είμαστε μέχρι εκεί. Μάλιστα. Μπορώ να προσθέσω κάτι. Όταν έκανα το πρώτο μάθημα της αστροφυσικής τους πρωτοετής φυσικούς, έλεγα, και φτάναμε βέβαια στο θέμα των ηλιακών εκρήξεων, τους έλεγα, κάποιος από εσάς, αρκετά έξυπνος, ενδεχομένως αύριο, παίρνοντας τις παρατηρήσεις ιδιαιτέρως του μαγνητικού πεδίου, ανάμεσα στα οποία βέβαια και την πόλωση, αλλά και την ένταση κατά μήκος, τέλος πάντων, της γραμμής που βλέπουμε εμείς προς τον ήλιο, και με τα κατάλληλα μαθηματικά, εξισώσεις Μάξουελ και μαγνητοϊδροδυναμική, όπως μαθαίνουν στη συνέχεια τα παιδιά, θα μπορέσει να προβλέψει πότε θα γίνει η έκρηξη από αυτήν την κοιλίδα. Και αυτό θα γίνει κάποια στιγμή.
έχουμε πολύ καλές μετρήσεις στην επιφάνεια του ήλιου, να το πούμε έτσι, του μαγνητικού πεδίου, και τουλάχιστον μία εξαιρετική φοιτήτρια, η οποία είναι ένα από τα λίγα παιδιά που τέλειωσαν στα 3,5 έτη το τμήμα της φυσικής, τον Ιούνιο δηλαδή του 4ου έτους, έκανε το διδακτορικό της η Μιχαήλα Δημητροπούλου ακριβώς σε αυτό το θέμα μαζί μου και οδηγήθηκε σε κάποια συμπεράσματα βασισμένη στην διάσταση μορφοκλασματική του μαγνητικού πεδίου. Και βέβαια με αρκετά ταχύς υπολογιστές ίσως μπορέσει να φτάσει και στο σημείο να τα προβλέπει, όχι μόνο με αυτόν τον τρόπο που είναι στατιστικός, αλλά ακόμη καλύτερα. Μάλιστα. Είναι θέμα δηλαδή ενός έξυπνου παιδιού, ναι, και καλών παρατηρήσεων πάντοτε, που ωστόσο σε μεγάλο βαθμό υπάρχουν ήδη από διαστημόπλια στα οποία και η Ελλάδα συμμετέχει και εμείς. Κώστα, κάτι ήθελες Ναι, να συμπληρώσεις? και εγώ ήθελα να προσθέσω κάτι σε αυτό. Ο ηλιακός καιρός, έτσι όπως λέγεται, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ σημαντικός. Διότι στην εποχή μας, που εξαρτώμαστε τόσο πολύ από τις τηλεπικοινωνίες, εάν χάσουμε τους τηλεπικοινωνιακούς δορυφόρους, αυτό ισοδυναμεί μεγάλη απώλεια εισοδήματος για πάρα πολύ κόσμο. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρή δουλειά αυτό. Έτσι, και η χρηματοδότηση είναι τεράστια από διάφορους οργανισμούς, και ευρωπαϊκούς και από την άλλη άκρη του Ατλαντικού, το NSF, η NASA κτλ. Στο συγκεκριμένο σημείο όμως, στο συγκεκριμένο τομέα, έχουμε μία πολύ σημαντική συνεισφορά από μία ομάδα στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, η οποία ασχολείται με τον ηλιακό καιρό, με μεγάλες επιτυχίες. Ο Διευθυντής Ερευνών Τάσος Αναστασιάδης μπορεί να σας πει περισσότερα. Και ο κύριος Μπαλάσης, που έχουν ομάδα και ηλιακής και διαστημικής φυσικής. Δηλαδή, παρατηρούμε τις μαγνητικές καταιγίδες ξεκινώντας από τον ήλιο. Άλλοι μελετάνε μόνο τον ήλιο, άλλοι το μεσοπλανητικό χώρο, πώς αυτές οι διαταραχές διαδίδονται, και άλλοι μόνο με τη μαγνητόσφαιρα της Γης, πώς αυτές οι διαταραχές επηρεάζουν το μαγνητικό μας πεδίο, την ατμόσφαιρα, το έδαφος, ακόμα και το υπέδαφος, που προκαλούνται βλάβες όχι μόνο στις τηλεπικοινωνίες, αλλά και σε γραμμές σιδηροδρόμων, σε σωλήνες μεταφοράς φυσικού αερίου, για παράδειγμα, γιατί όταν μεταβάλλεται το μαγνητικό πεδίο επάγονται ρεύματα. Και αυτά τα ρεύματα μπορούν να αλλοιώσουν τεχνολογικά συστήματα και στο έδαφος. Οπότε η πρωταρχική πηγή είναι ο ήλιος και τις συνέπειες τις βιώνουμε σε όλη τη διαδρομή από τον ήλιο μέχρι το έδαφος. Οπότε και το αστεροσκοπείο έχει πολύ σημαντική συνεισφορά σε αυτό το τομέα της έρευνας. Αυτό. Απλά πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι το Αστεροσκοπείο Αθηνών έχει πάρα πολύ μεγάλη ομάδα ανθρώπων εκεί που δουλεύει σε αυτά τα θέματα και σημαντική προσφορά. Τρέχω λίγο, πρέπει να τρέξω με τις ερωτήσεις, κύριε καθηγητά, και ακόμα εδώ ο κόσμος δεν έχει... Σας ακούμε, ελάτε, αν θέλετε μόνο όλοι λίγο σύντομα. Είναι λεπτομέρειες, αλλά είναι πράγματι ένα θέμα που το δουλεύουν σχεδόν σε όλα τα πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Και το Πανεπιστήμιο Αθηνών έχει στις Θερμοπύλεις ένα μηχάνημα 20 χρόνια τώρα, το οποίο καταγράφει κάθε δευτερόλεπτο 110 φάσματα του ηλίου με τις εκρήξεις. Κάθε βράδυ δηλαδή έχουμε από το 96, αν το πιστεύετε, 10 γίγα μετρήσεων. Μάλιστα. Και δουλεύουν πολλοί άνθρωποι σε αυτό το θέμα και πιστεύω και με επιτυχία. Ένα ερώτημα που έχει έρθει από το Σχολείο της Θεσσαλονίκης. Υπενθυμίζω ότι μας παρακολουθούν και από το 64ο Δημοτικό Σχολείο Θεσσαλονίκης στο πλαίσιο του Θεσσαλονίκη Open Schools, του προγράμματος. Πολύ γρήγορα λοιπόν ρωτώ, Βασιλική, Κώστα Βασιλική, το ερώτημα λέει: ποια είναι τα επόμενα βήματα μετά την ολοκλήρωση του Pacify, ποια θα είναι η αντίδραση της διεθνούς κοινότητας στο ενδεχόμενο μιας ανακάλυψης που μπορεί να αλλάξει κατεύθυνση σε όσα έως τώρα γνωρίζουμε και πώς πρόκειται να τη διαχειριστείτε. Δεν ξέρω εάν υπάρχει έτσι μια προσέγγιση για να δοθεί μια απάντηση στο ερώτημα που δεχθήκαμε. Μπορώ να δώσω την πολύ σύντομη εκδοχή. Αυτό που ελπίζουμε ότι θα γίνει όταν ολοκληρωθεί το πείραμα Pacify είναι ότι θα σηκωθεί η κουρτίνα που βάζει ο δικός μας γαλαξίας σε όλες τις παρατηρήσεις που κάνουμε για αυτό που έρχεται από πιο μακριά, και αυτό που θέλουμε να παρατηρήσουμε όταν μελετούμε το νεαρό σύμπαν είναι αυτό που έρχεται όσο το δυνατόν μακρύτερα γίνεται, από όσο το δυνατόν κοντύτερα στη στιγμή 0 μπορούμε,
Και αυτή είναι η ακτινοβολία, η μικροκυματική ακτινοβολία του υποβάθρου. Αυτό λοιπόν, αυτή η ακτινοβολία, περνάει μέσα από όλο το γαλαξία πριν έρθει σε εμάς, στα όργανά μας, να την ανιχνεύσουμε. Με το πείραμα Pacify καταγράφουμε όλο αυτό που θα κάνει ο γαλαξίας, την μεταβολή, την παρεμβολή, τον θόρυβο που θα βάλει ο γαλαξίας σε αυτή την παρατήρηση, έτσι ώστε να την αφαιρέσουμε και να δούμε τι κρύβεται από πίσω. Είτε βρούμε ότι τα μοντέλα τα οποία είναι τα πιο ισχυρά υποψήφια σήμερα, είτε βρούμε το αντίθετο, είναι μια τεράστια σημασία ανακάλυψη, όχι μόνο για την αστροφυσική, αλλά για τη βασική φυσική. Εκεί ακριβώς είναι που αποκτάμε καινούργια γνώση φυσικής που σήμερα δεν την έχουμε. Είναι πολύ συναρπαστικό. Λοιπόν, να προχωρήσουμε και με δικά σας ερωτήματα. Βέβαια, δεν μπορούμε να σας δούμε από εδώ, οπότε αν κάποιος σηκώσει το χέρι του, δυστυχώς δεν μπορώ να τον δω. Αν όμως θέλετε να απευθύνετε, μπορούμε να ανάψουμε τα φώτα λίγο. Ωραία. Για να δούμε ποιος από εσάς ή ποια θα ήθελε να ρωτήσει κάτι. Έχουμε κάποιο ερώτημα? Εκεί βλέπω ένα χέρι, ένας κύριος. Οπότε, αν μπορούμε να δώσουμε το μικρόφωνο. Σας ακούμε. Λοιπόν, σίγουρα το πείραμα Pacify έχει στρέψει την προσοχή της διεθνής κοινότητας πάνω στην Ελλάδα. Το ερώτημά μου είναι εάν μετά από αυτό το πείραμα και την ολοκλήρωσή του ίσως, εάν θα υπάρξουν και άλλες ευκαιρίες για ανάλογα ερευνητικά προγράμματα και όχι μόνο στον τομέα της αστροφυσικής αλλά και σε άλλους τομείς των επιστημών, στους οποίους οι νέοι φοιτητές και ακόμα και τα άτομα που ακόμα δεν έχουν επιλέξει να πάνε στην κατεύθυνση της επιστήμης, ίσως να μπορέσουν να εργαστούν στον τόπο που τους γέννησε, δηλαδή την Ελλάδα. Το Pacify θα τρέξει για τουλάχιστον 5 χρόνια. Η χρηματοδότηση που έχουμε μέχρι τώρα μας επιτρέπει να κάνουμε αυτή την χαρτογράφηση για 5 χρόνια. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι τελειώνει η επιστήμη επειδή τελείωσε το πρόγραμμα. Έτσι. Η δικιά μας φιλοδοξία είναι να κάνουμε αυτό, να χαρτογραφήσουμε όλον τον ουρανό. Το πρόγραμμα τώρα, στα 5 χρόνια, θα μας επιτρέψει να χαρτογραφήσουμε ένα μέρος του ουρανού, εκεί όπου συγκεντρώνονται τα πειράματα σήμερα, που έχουν να κάνουν με τις πρώτες στιγμές του σύμπαντος. Αλλά η προσωπική μας φιλοδοξία είναι να το κάνουμε σε όλο τον ουρανό. Και βέβαια, πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι επειδή τελειώνει ένα πείραμα, δεν σημαίνει ότι τελειώνει η επιστήμη. Έτσι. Η επιστήμη προχωράει και μάλιστα με επιταχυνόμενο ρυθμό. Και τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα η χρηματοδότηση στην επιστήμη έχει αυξηθεί δραματικά. Άρα, γενικά ευκαιρίες ελπίζω ότι θα υπάρχουν επίσης με επιταχυνόμενο ρυθμό, όλο και πιο πολλές δηλαδή. Αυτό που εγώ θα ήθελα να σας παρακαλέσω είναι πριν πάρετε τις βαλίτσες σας για να ξενιτευτείτε, να πάτε σε ένα μεγάλο ερευνητικό ίδρυμα, κάντε την έρευνα αγοράς τοπικά, δείτε τι υπάρχει. Διαπιστώνουμε δηλαδή ότι το πιο δύσκολο ίσως κομμάτι της δουλειάς μας είναι να μπορέσουμε να προσελκύσουμε τους κατάλληλους ανθρώπους που θα βοηθήσουν στο πείραμα. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Έτσι, υπάρχει πρόβλημα δηλαδή να βρούμε καλούς ανθρώπους που να θέλουν να έρθουν στην Κρήτη, να κάνουν διδακτορικό ή να είναι μεταδιδακτορικοί κτλ. Να συμπληρώσω κάτι πολύ σύντομα. Το πιο σημαντικό πράγμα που μαθαίνει ένας νέος άνθρωπος με τη συμμετοχή του σε ένα πείραμα σαν το Pacify δεν είναι για την πόλωση και δεν είναι για το νεαρό σύμπαν. Είναι πώς να ανακαλύπτει καινούργια γνώση για λογαριασμό της ανθρωπότητας. Καινούργιες ευκαιρίες, λοιπόν, ναι, θα υπάρξουν και εσείς θα τις φτιάξετε. Ναι, αλλά δεν ξεχνώ, τώρα εγώ από όσα είπατε και νωρίτερα, ότι η κατάσταση είναι δύσκολη στην Ελλάδα. Θέλω να πω όσες δυνατότητες και αν δίνονται, από όσα προγράμματα και αν υπάρχουν ή αν έχουν τώρα ξεκινήσει να ανοίγουν, πάλι, δεν ξέρω, παρακολουθώντας, να ολοκληρώσω κύριε καθηγητά για να σας ακούσουμε, παρακολουθώντας και όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας και κυρίως στις θετικές επιστήμες, αλλά και στον συγκεκριμένο κλάδο, δεν ξέρω αν μπορείτε να πείτε, και το ερώτημα είναι προς όλους σας, ότι πραγματικά
ανοίγουν δουλειές. Αυτό που είπε η Βάσο και συμφωνώ είναι ότι εμείς πρέπει να δημιουργούμε τις προϋποθέσεις και τις συνθήκες για να φτιάχνουμε το χώρο μας. Τώρα όμως ποια είναι η εικόνα? Είναι δύσκολα, είναι πάρα πολύ δύσκολα. Αλλά εμείς οφείλουμε να εργαζόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Και μετά, εντάξει, αν δεν τα καταφέρουμε, υπάρχουν και άλλες επιλογές. Αλλά πρέπει να προσπαθούμε στην κατεύθυνση να ανοίγεις εσύ το δρόμο, όπως κάνουν αυτά τα 2 τα παιδιά που θαυμάζουμε απόψε. Ναι, κύριε καθηγητά, σας ακούμε. Εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος. Δύσκολα δεν είναι. Στην Ελλάδα κανείς μπορεί να βρει, ειδικά στην Αθήνα που είναι ο μισός πληθυσμός, βέβαια, διαφορετικά ασφαλώς στην Κρήτη, χρησιμοποιούσα την εξής φράση. Στο Πανεπιστήμιο Αθηνών πρέπει να κάνεις αίτηση για να μην έχεις καλούς μεταπτυχιακούς φοιτητές. Στην αστροφυσική, για παράδειγμα, και μετά θα αναφερθώ και στις θέσεις εργασίας, αλλά να πούμε 2 κουβέντες για την μελέτη. Να έρθουμε όμως στις θέσεις εργασίας, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο είναι επιτακτική ανάγκη. Θέσεις για να κάνουν σπουδές. Αφού του έχουν κάνει σπουδές, μετά τους περιμένει κάτι για στη το χώρα διδακτορικό, μας. θα σας πω. Και για το διδακτορικό. Για το διδακτορικό. Για το διδακτορικό, λοιπόν, ένας καλός φοιτητής με έναν κατάλληλο επιβλέποντα θα βρει κατάλληλο θέμα, ακόμα και αν δεν έχει κατάλληλο προϋπολογισμό. Τα δικά μας παιδιά είναι εξαιρετικά, είναι καλά εκπαιδευμένα τα Ελληνόπουλα και μπορούν μέσα στα ελληνικά πανεπιστήμια και κάνουν θαύματα. Και μπορούν και κάνουν. Άρα είναι αισιόδοξο αυτό που λέτε. Ασφαλώς. Ναι, έχει θέσεις εργασίας. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, στο τμήμα φυσικής, ένα νούμερο μόνο, πιστεύω 50 νέοι άνθρωποι αυτή τη στιγμή και περίπου 25-30 κάνουν αντίστοιχα διδακτορικό στην αστροφυσική και μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και άλλοι τόσοι θα είναι στο Πολυτεχνείο, υποθέτω, και θα ακούσουμε. Συνέχεια, στην Έρχομαι αγορά. σε αυτό. Ελάτε, κύριε καθηγητά, γιατί με όλο το σεβασμό πρέπει να προχωρήσω. Βέβαια, είναι και το πιο σημαντικό. Θέσεις εργασίας υπάρχουν κατά κύριο λόγο για ανθρώπους που είναι κατάλληλα εκπαιδευμένοι, όπως αυτοί που έχουν πάρει διδακτορικό στην αστροφυσική, για παράδειγμα, στις τηλεπικοινωνίες. Ξέρω, μοιάζει παράδοξο, αλλά όπως έλεγα στους φοιτητές, τα σήματα που στέλνει ο ήλιος είναι πολύ πιο πολύπλοκα από τη φωνή του ανθρώπου. Όποιος έχει μάθει, είναι πάρα πολλά τα παιδιά τα οποία εργάζονται εκεί. Και για κάποιους λόγους οι Έλληνες, σε αυτό τον χώρο, του λογισμικού δηλαδή και των τηλεπικοινωνίων, είναι πάρα πολύ καλοί. Μάλιστα. Κάποιο άλλο ερώτημα, γιατί θα επιστρέψουμε στις Πρέσπες. Εκεί έχουμε έναν κύριο και εγώ εντωμεταξύ να θέσω ένα ερώτημα εντάχει. Ονομάζομαι Δάφνη και φέτος ξεκίνησα τη φοιτησή μου στο φυσικό. Από μικρή είχα μια αγάπη και ενδιαφέρον όχι μόνο για τα άστρα το βράδυ, αλλά και για την εξήγηση φαινομένων στο διάστημα, supernova, μέσα σε παρένθεση. Ποια είναι η συμβουλή, λοιπόν, για να ασχοληθώ βαθύτερα με την αστροφυσική και την αστρονομία? Να ασχοληθεί ή όχι, φαντάζομαι. Προσπαθώ και εγώ να καταλάβω το ερώτημα. Ελάτε, κύριε καθηγητά. Μία. Ναι. Μαθηματικά, μαθηματικά, μαθηματικά. Και μετά έρχονται και τα πειράματα. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος αυτό άλλος, απαντά. Θέλει κάποιος άλλος να απαντήσει στη Δάφνη μέχρι να ακούσουμε τον κύριο? Το ερώτημα είναι αν θα να ασχοληθεί ή όχι. Θα ρωτήσει την καρδιά της γι' αυτό. Όχι εμάς. Συμφωνώ. Το έχει απαντήσει ήδη το κορίτσι, γιατί είναι τόσο αποφασισμένη. Καλά, σπουδάζει ήδη. Ναι, είναι ήδη στο φυσικό ή το έχει δρομολογήσει. Απλά θέλει μια στήριξη, γιατί βλέπει τις δυσκολίες που υπάρχουν γύρω. Ακριβώς. Τις βλέπει ήδη, θα δει περισσότερες. Θα είναι περισσότερες από αυτές που φαντάζεται. Θα απογοητευτεί πάρα πολλές φορές. Αλλά επειδή έχει την αρχική αυτή συνθήκη, την αρχική φλόγα, θα το κάνει καλά. Εγώ βλέπω βλέπω στο Θησίο παιδάκια που έρχονται και είναι 5 χρονών και 6 και 7. Και λένε: Γεια σας, εγώ θα γίνω αστρονόμος. Είναι βέβαιο ότι αυτό το παιδί θα γίνει αστρονόμος κάποια στιγμή. Όταν έρχονται φοιτητές και μου κάνουν αυτό το ερώτημα, να κάνω αστρονομία, εγώ πάντα τους λέω όχι. Εάν θέλεις να το συζητήσουμε, η απάντηση είναι όχι. Τα παιδιά που κάνουν αστρονομία και τα πάνε πάρα πολύ καλά, είναι τα παιδιά που ό,τι και να τους πεις θα κάνουν αστρονομία. Δεν έχει σημασία πόσες φορές θα τους πεις όχι, αυτά ξέρουν τι θέλουν, τέτοιο παιδί ήμουνα κι εγώ. Και δεν έχει σημασία που είναι δύσκολο.
Γιατί όταν είσαι 20 χρονών και έχεις μπροστά σου μία καριέρα 40, 50, 60 χρόνια, είναι πολύ καιρός για να μιζεριάσεις. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό. Και αν φτάσεις σε μία ηλικία που σπουδάζεις και δεν βρίσκεις δουλειά, τι κάνεις? Και μετά δεν είναι ότι δεν θα βρεις δουλειά. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρεις δουλειά. Εγώ δεν ξέρω κανέναν που να σπούδασε αστροφυσική και να είναι άνεργος. Για την Ελλάδα μιλάμε, Βάσο. Οπουδήποτε. Για την Ελλάδα. Κοίταξε. Αν είναι να μιλήσουμε για την Ελλάδα, μπορείς οτιδήποτε να σπουδάσεις και να είσαι άνεργος. Μπορείς και γιατρός να σπουδάσεις και να είσαι άνεργος, μπορείς και μηχανικός να σπουδάσεις και να είσαι άνεργος. Και κατά δεύτερο λόγο, εγώ δεν νομίζω ότι πρέπει να φοβόμαστε να φύγουμε. Είναι καλό να βγούμε από την Ελλάδα. Είναι καλό να δούμε πώς εργάζονται αλλού. Είναι καλό να πάρουμε όσο δυνατόν περισσότερες εμπειρίες. Το σημαντικό είναι να δίνουμε τη δυνατότητα στα νέα παιδιά να γυρίσουν. Και αυτό που έμαθαν να έρθουν και να το προσφέρουν εδώ. Γιατί δεν είναι ότι αυτοί που είναι έξω δεν θέλουν να έρθουν και να προσφέρουν. Η δουλειά η δικιά μας που είμαστε ήδη εδώ είναι να εργαστούμε όσο το δυνατόν πιο σκληρά γίνεται για να τους παράσχουμε τις κατάλληλες συνθήκες για να γυρίσουν. Όχι για να τους εμποδίσουμε από το να φύγουν όταν θα έρθει η ώρα. Είναι καλό να φεύγει ο κόσμος. Σας ακούμε. Καταρχήν να ευχαριστήσω για ό,τι έχουμε ακούσει. Η ερώτησή μου είναι προς τον ερασιτέχνη αστροφυσικό. Αστρονόμο, ναι, συγγνώμη. Πώς αρχίζει κάποιος? Από πού μπορεί να αρχίσει κάποιος να μαθαίνει όλα αυτά σε ερασιτεχνικό επίπεδο, καθαρά από πάθος? Να σας πω πώς ξεκίνησα εγώ. Και έχει ενδιαφέρον, διότι είναι εδώ και η αδερφή μου. Όταν ξεκίνησα την αστρονομία, αποφασισμένος ότι, δεν θα είμαι τρελός εάν ασχοληθώ και πάρω τηλεσκόπιο, παρόλο το κλίμα που υπήρχε γύρω μου για το αν θα πάρω τηλεσκόπιο, ήμασταν ένα βράδυ στη Χαλκιδική με την αδερφή μου, όπου νύχτωνε, ξεκίνησε να νυχτώνει και ξαφνικά άρχισαμε να βλέπουμε στον ουρανό τα αστέρια, πώς εμφανίζονται. Αυτό το πράγμα μου δημιούργησε την αίσθηση ότι καλά, και πώς εμφανίζονται τα αστέρια στον ουρανό, με ποιον τρόπο. Την επόμενη μέρα πήρα κι άλλα. Πάντε σε ένα μέρος που είναι ο ουρανός σκοτεινός, άμα θέλετε, γκουγκλάρετε πριν πάτε βέβαια, και δείτε αν αυτό που θα δείτε στον ουρανό σας αρέσει. Υπάρχουν πάρα πολλοί όμιλοι στην Ελλάδα, η Αθήνα έχει 3, όπου μπορείτε να απευθυνθείτε, μπορείτε να πάτε και από το αστεροσκοπείο βέβαια, για να δείτε με τα μάτια σας από τηλεσκόπιο, για να καταλάβετε αν αυτό το πράγμα θα σας αρέσει τελικά ή όχι, διότι, ας πούμε, φανταστείτε έναν ερασιτέχνη αστρονόμο το βράδυ 2 η ώρα να χοροπηδάει όταν έχει δει για πρώτη φορά τον κρόνο από τηλεσκόπιο. Είναι τόσο απλό. Αν το κάνετε αυτό, είστε σε καλό δρόμο. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Πολλές φορές το βλέπω αυτό. Έχουμε κάνει άπειρα αστροπάρτις. Αστροπάρτις. Μάλιστα. Δεν το ξέρατε. Wow. Δεν είναι Star parties στα αγγλικά, στα αστροπάρτις στα ελληνικά, όπου βλέπω πολύ κόσμο να κοιτάει από τηλεσκόπιο και καταλαβαίνουμε σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα εάν του αρέσει ή όχι. Είναι απλό. Δηλαδή η αντίδραση είναι ναι, καλό είναι. Ή wow, τι είναι αυτό. Σε αυτά πώς μπορούμε να έρθουμε? Αυτή είναι η ερώτησή μου. Να, ορίστε. Την ίδια απορία έχω κι εγώ. Ξέρουμε ότι μας αρέσει. Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο, στο Θησίο, 7 με 8.30, είναι ανοιχτά και όποιος θέλει έρχεται. Όλο το χρόνο. Μερικές διακοπές. Συν κάποια έκτακτα. Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο. Δες πρώτα να έχει καλό καιρό, ούτως ώστε να μπορούμε να κάνουμε και παρατήρηση από το τηλεσκόπιο, που είναι το τελικός σκοπός, τέλος πάντων, και η πιο ωραία κατάληξη. Να δεις μέσα από τον προσοφθάλμιο τους κρατήρες της σελήνης, τα δαχτυλίδια του χρόνου, έναν διπλό αστέρα, οτιδήποτε μπορούμε να δούμε εκείνη τη βραδιά. Πάμε να φύγουμε για πρέσπες. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ερώτημα. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις, Κατερίνα. Σας ακούμε. Έχουμε εδώ το Βαγγέλη που είναι 8 χρονών και έχει ένα ερώτημα. Για πέφτουνε το εκεί στη κάμερα. Σε πόσες ώρες κάνει να γυρίσει ο Δίας γύρω από τον ήλιο? Πόσο χρονών είσαι, Ευαγγέλη? 8. Λοιπόν, από τη μέρα που γεννήθηκες, δεν έχει προλάβει ούτε μία φορά να γυρίσει ο Δίας γύρω από τον ήλιο. Θέλει ακόμα 2 χρόνια και. Δεν με πιστεύει. Λοιπόν, θέλει 10 χρόνια, 11 σχεδόν, να γυρίσει ο Δίας μια στροφή γύρω από τον ήλιο. Το οποίο σημαίνει ότι είναι πιο κοντά από τη γη μας στον ήλιο ή πιο μακριά.
Τέλος πάντων. Ας μην κάνω εγώ τα ερωτήματα. Έχουμε και την Μαρία εδώ που είναι 11 χρονών, Ναι. οπότε έναν τέτοιο κύκλο όπως συζητήσαμε, που έχει επίσης μία ερώτηση. Ακούμε. Για ποιον είναι, Μαρία, η ερώτησή σου? Για τον ερασιτέχνη αστρονόμο. Για πες μας. Πόσες ώρες τη βδομάδα παρακολουθείτε τα αστέρια? Όταν ξεκίνησα να κάνω supernova χειροκίνητα, δεν κοιμόμουν και για 10 ασερί νύχτες. Ναι, είναι γεγονός. Κάθε εξάστερη νύχτα. Ποτέ δεν χάνουμε παρατήρηση. Ακόμη και σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για τα ερωτήματά σας. Έχουμε άλλη ερώτηση ή να... Δεν έχουμε. Όχι. Έχουμε μία ερώτηση εδώ, παρακαλώ, στην πρώτη σειρά. Στην πρώτη σειρά, παρακαλώ πολύ, ένα μικρόφωνο. Δεν άκουσαν όλοι πάνω. Η ερώτηση είναι πόσο κοντά μπορούμε να φτάσουμε στο σημείο 0. Πόσο κοντά μπορούμε να φτάσουμε στο σημείο 0. Έστω θεωρητικά θα μπορέσουμε κάποτε να φτάσουμε. Πόσο κοντά. Αυτό που θέλει να κάνει το Pacify είναι να επιτρέψει σε αυτά τα πειράματα για τα οποία μιλάμε έτσι, με κάποιο μυστικισμό των άλλων, που μελετάνε τις πρώτες στιγμές, αυτά τα πειράματα κοιτάνε ακριβώς την πρώτη στιγμή. Με έναν έμεσο τρόπο, βέβαια, έτσι, δεν μπορούμε να πάρουμε φως από το Big Bang το ίδιο. Και ο λόγος είναι γιατί το σύμπαν είναι τόσο πυκνό αρχικά, που είναι αδιαφανές. Όμως, την πρώτη φορά που γίνεται διάφανο, το Big Bang το ίδιο έχει ένα αποτύπωμα αφήσει πάνω στο πρώτο φως που μπορούμε να πάρουμε. Αυτό το πρώτο φως το λέμε ακτινοβολία υποβάθρου και αυτό είναι που μελετάνε όλοι. Αυτό κρύβει τον θησαυρό. Και ο θησαυρός είναι το αποτύπωμα της πόλωσης αυτού του φώτος. Πάλι αυτή η πόλωση. Το πρόβλημα είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το σήμα να το ξεθάψουμε από αυτό το σκονισμένο γαλαξία. Η σκόνη δημιουργεί πρόβλημα. Έτσι. Και αυτό είναι που θέλει να κάνει το Pacify, να ξεσκονίσει το γαλαξία για να μπορούμε να αφαιρέσουμε με ακρίβεια το θόρυβο της σκόνης, ώστε να δούμε το αποτύπωμα από το ίδιο το Big Bang. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τη γλώσσα για να φτάσουμε στο σημείο 0. Δεν έχουμε τη φυσική θεωρία που θα μας επιτρέψει να πάμε εκεί. Γιατί εκεί η βαρύτητα πρέπει να περιγραφεί με τη γλώσσα της κβαντομηχανικής. Και αυτή τη θεωρία της κβαντικής βαρύτητας, δεν την έχουμε ακόμη. Και ο λόγος για τον οποίο είναι τόσο δύσκολο να την αναπτύξουμε είναι γιατί δεν υπάρχουν πειραματικά δεδομένα να μας βοηθήσουν, να μας δείξουν το δρόμο προς τα πού να ψάξουμε. Και αυτά ακριβώς τα πειράματα που μελετούν την πόλωση της μικροκυματικής ακτινοβολίας υποβάθρου είναι τα πειραματικά δεδομένα που θα ανοίξουν το δρόμο για μια θεωρία κβαντικής βαρύτητας και για να έχουμε τη γλώσσα να σπρώξουμε μέχρι το σημείο 0. Ευχαριστούμε πολύ. 2 ερωτήματα. Η κυρία εδώ και μετά στην πρώτη σειρά. Η κυρία. Γιατί μετά μας έχει ετοιμάσει κάτι πάρα πολύ ωραίο η Αναστασία και ανυπομονώ. Καλησπέρα και συγχαρητήρια σε όλους. Εγώ θα ήθελα να μάθω πώς διαχειρίζεστε το λάθος, δηλαδή και στους φοιτητές, με προϋπάρχουσες αντιλήψεις, και στα μικρά παιδιά ή ακόμα και επιστημονικές θεωρίες που ίσως φοβάστε ότι θα βγουν λάθος. Τελικά, στον τρόπο μας να ερμηνεύσουμε το σύμπαν, γίνονται λάθη και πώς τα αντιμετωπίζουμε. Ευχαριστώ. Το λάθος είναι σύμμαχός μας. Το λάθος είναι καλό. Έτσι μαθαίνουμε, από τα λάθη μαθαίνουμε. Δεν έχουμε άλλο τρόπο να μάθουμε. Άμα δεν σκοντάψεις, το λάθος στον επιστημονικό χώρο είναι μάλλον ευλογία. Δεν είναι κακό πράγμα. Βέβαια, δεν είναι ευχάριστο όταν συμβαίνει και το έχεις κάνει εσύ. Έτσι. Αλλά ο τρόπος να κάνεις πρόοδο σε οτιδήποτε είναι μέσα από μία σειρά από λάθη. Αυτό που κάνουμε οι επιστήμονες είναι κάνουμε συστηματικά λάθη. Αλλά κάθε φορά που το διορθώνουμε ένα λάθος, μαθαίνουμε περισσότερα για το σύμπαν. Να προσθέσω κάτι σε αυτό. Κάτι που μπορεί... Η επιστημονική μέθοδος, αν την πούμε σε απλά ελληνικά, είναι ότι μόλις
Εδώ πέρα η ομάδα βγάλει ένα paper, την επιστημονική τους διατριβή λοιπόν, θα τη δώσουν στους ανταγωνιστές τους για να ελέγξουν οι ανταγωνιστές τους αν είναι σωστοί. Και έτσι γίνεται ο έλεγχος λάθος στην επιστημονική κοινότητα. Δηλαδή δίνεις στο χειρότερο εχθρό σου κατά μία έννοια αυτό που ανακάλυψες για να σου πει αν είσαι σωστός. Και έτσι λειτουργεί. Δηλαδή τα κριτήρια είναι πάρα πολύ αυστηρά στο αν μια θεωρία θα ισχύει ή όχι, τέλος πάντων. Ακόμη και εκεί γίνονται λάθη, βέβαια. Σας ακούμε. Ελάτε, τελευταίο ερώτημα. Σας ευχαριστούμε για όλα όσα μας είπατε σήμερα, αλλά εγώ εξακολουθώ να αναρωτιέμαι γιατί ψάχνουμε το σημείο 0. Θαυμάσιο ερώτημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και με αγωνία περιμένω κάθε φορά να γίνει. Είναι το ίδιο ερώτημα γιατί προσπαθούμε να ανακαλύψουμε καινούρια φυσική, ουσιαστικά, οθούμενοι μόνο από την περιέργειά μας. Η απάντηση είναι επειδή είμαστε περίεργοι να μάθουμε τι έγινε εκεί. Αλλά ίσως, μπορεί να μην το καταλαβαίνω σωστά, αλλά συνήθως όταν μου διατυπώνεται αυτό το ερώτημα, αυτό που θέλει πραγματικό ο κόσμος να ρωτήσει είναι και εμένα τι με νοιάζει. Γιατί σαν ανθρωπότητα πρέπει να κάνουμε αυτή την επένδυση. Εντάξει, είσαι περίεργος να δεις πώς ξεκίνησε το σύμπαν. Πώς θα επηρεάσει εμένα αυτό την καθημερινότητά μου. Υπάρχουν λοιπόν δύο απαντήσεις που μπορεί να δώσει κανείς. Το ένα είναι γιατί είναι μια περιέργεια που μας αφορά όλους. Από πού ήρθε το σύμπαν, από πού ήρθαμε εμείς, από πού προήρθανε τα πάντα. Αλλά το δεύτερο, εντελώς κοινικό και πρακτικό, είναι ότι κάθε φορά που ανακαλύπτουμε καινούργια φυσική, η πραγματικότητά μας μεταμορφώνεται. Όταν ο Μάξουελ και ο Φάραντεϊ ερευνούσαν τον ηλεκτρομαγνητισμό, δεν είχαν ιδέα για τις εφαρμογές που θα είχε η ηλεκτρομαγνητική θεωρία. Δεν το έκαναν για να έχουμε λάμπες, για να έχουμε υπολογιστές, για να έχουμε μικρόφωνα και ηχεία, για να έχουμε τηλεπικοινωνίες. Το έκαναν γιατί τους ενδιέφερε να μάθουν πώς λειτουργούν οι μαγνήτες. Δεν μπορώ λοιπόν να προβλέψω ποιες θα είναι οι πρακτικές εφαρμογές του να ανακαλύψω τη φυσική που ισχύει στο σημείο 0. Μπορώ όμως με βεβαιότητα να σας πω ότι θα μεταμορφώσει την πραγματικότητα κάποιον. 2 γενιές από τώρα. Με τον ίδιο τρόπο που ενώ ο Μάξουελ διατύπωνε την ηλεκτρομαγνητική θεωρία, η καλύτερη τεχνολογική εφαρμογή της εποχής του ήταν η γκαζόλαμπα. Έμπαινε στο σπίτι, πατούσε ένα διακόπτη και όλες οι γκαζόλαμπες έπαιρναν γκάζι ταυτόχρονα και είχε φως σε όλο το σπίτι, καταπληκτικό. Και χάρη στην έρευνα που έκανε ο Μάξουελ, που έκανε ο Φάραντεϊ, οι οποίοι οδηγούνταν εντελώς από την περιέργειά τους για αυτό το περίεργο εκείνη την εποχή φαινόμενο του ηλεκτρισμού και του μαγνητισμού και πώς συνδέονται, η γκαζόλαμπα έγινε τελείως άσχετη με την πραγματικότητά μας. Αυτή τη στιγμή, αν η ΔΕΗ κλείσει το διακόπτη, σε 5 λεπτά ενοχλείστε, σε 1 ώρα αρχίζει να ξεφορτίζει το κινητό και νιώθετε άσχημα και σε 1 μήνα που δεν έχουμε ρεύμα έχει καταρρεύσει ο πολιτισμός μας. Έτσι. Και έτσι μεταμόρφωσαν ο Μάξουελ και ο Φάραντεϊ την πραγματικότητά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναστασία, ο λόγος σε σένα. Λοιπόν, ωραία, νομίζω στην πράξη τώρα, αυτό που εννοείς, να κάνουμε αυτή τη σύζευξη αστρονομίας και μουσικής, αλλά χρειαζόμαστε και μουσικό. Αστρονόμοι είμαστε πολλοί. Είναι ο τηλέμαχος ο Μούσας, εκλεκτός φίλος και συνάδελφος και συνεργάτης, μουσικός και εκπαιδευτικός, με τον οποίο τηλέμαχο... Ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Αυτό που κάνουμε με τη Φιόρη είναι από την πρώτη στιγμή που συναντηθήκαμε, βρήκαμε κάτι κοινό, ότι μας ενδιαφέρει να ερευνούμε είτε μέσω της μουσικής, είτε η Φιόρη μέσω της επιστήμης της. Νομίζω ότι πρώτα απ' όλα χαίρομαι που βρίσκομαι στο ίδιο πάνελ, ας το πούμε, απ' έξω είμαι αυτή τη στιγμή, αλλά είμαι κοντά, με τον κύριο Μουσά που το χρόνια τον παρακολουθώ και επειδή λόγω του επιθέτου που είμαστε πολύ κοντά, πάντοτε μου είχε τραβήξει το ενδιαφέρον. Ναι. Αυτό είναι μεγάλη τιμή, χαίρομαι πάρα πολύ. Αυτό που θα κάνουμε είναι θα παίξουμε κάποια παλιά κομμάτια που η ιδέα που είχαμε ήταν από την αρχή είναι του 16ου αιώνα, είναι του John Dowland και έχω χρησιμοποιήσει κάποιους ήχους που μου είχε δώσει η Φιόρη και έκανα μια επιλογή από ήχους από μαγνητικές καταιγίδες και κάποια από Pulsar.
οι οποίοι συνυπάρχουν με την ζωντανή μουσική και μάλλον καλά είναι να το κάνουμε πράξη. Σας ακούμε. Ναι, μισό λεπτό λίγο να Βεβαίως. Λοιπόν, με το Τηλέμαχο βρεθήκαμε σε ένα TEDx, όπου εγώ μιλούσα για τον ήχο του διαστήματος και τυχαία ακούω μετά μια performance δικιά του, όπου οι ήχοι που χρησιμοποιούσε στις συνθέσεις του μοιάζαν πάρα πολύ με αυτό που είχα παρουσιάσει πριν. Λοιπόν, αυτά τα τραγούδια που θα παρουσιάσουμε είναι 2 τραγούδια του John Dowland, 16ος αιώνας. Μέσα στην ενορχήστρωση έχει χρησιμοποιήσει ήχους από το διάστημα ο Τηλέμαχος και από μαγνητικές καταιγίδες και ήχους από pulsars. Και είναι ωραίο να σκεφτούμε ότι πριν 400 χρόνια, τουλάχιστον που αυτή η μουσική γράφηκε, αυτοί οι ήχοι προϋπήρχαν. Δηλαδή, οι ήχοι που θα ακουστούν σαν ηλεκτρονικοί, σαν σύγχρονοι, ουσιαστικά είναι πιο αρχαίγονοι από την μπαρόκ και από τη μουσική της αναγέννησης. Και αυτή η μουσική μοιάζει πάρα πολύ σύγχρονη σε σχέση με τους ήχους, τα ραδιοφωνικά κύματα, τέλος πάντων, την ακτινοβολία, που έρχεται από αυτά τα εξωτικά αντικείμενα χιλιάδες ετών μακριά, ετών φωτός. Οι μαγνητικές καταιγίδες είναι δίπλα μας. Θα μπορούσαμε θεωρητικά κάθε μέρα να τις ακούμε με άλλους δέκτες.
were enough to prove that my despairs had governed me too long. Oh, love, I live and die in thee. Thy grief in my deep sight still speaks. Thy wounds do freshly bleed in me. My heart for thy unkindness breaks. Yet thou dost hope when I despair, and when I hope, thou makest me hope in vain. Thou sayest thou canst my harms repair, yet for redress thou lett'st me still complain. Τώρα θα βάλω ένα απόσπασμα από ένα κομμάτι που συνδύασα κάτι παραδοσιακό, ένα σόλο από κλαρίνο με πάλσαρς, τα οποία κάποια στιγμή έχουν μια ομοιότητα, δηλαδή συνοδεύει το ένα το άλλο. Τα πάλσα συνεχίζουν.
Τώρα θα βάλω ένα απόσπασμα από ένα κομμάτι που συνδύασα κάτι παραδοσιακό, ένα σόλο από κλαρίνο με πάλσας, τα οποία κάποια στιγμή έχουν μια ομοιότητα, δηλαδή συνοδεύει το ένα το άλλο. Τα πάλσα συνεχίζουν. So pulsars continue.
τηλέμαχος συνδύασε το μικρό με το μεγάλο, το μακρόκοσμο του σύμπαντος και τους ταχύτερα περιστρεφόμενους αστέρες νετρονίων με το μικρόκοσμο, τον καθημερινό της μουσικής. Θα τελειώσουμε με ένα τραγούδι ενός ουράνιου πραγματικά συνθέτη, σε διασκευή με τον τηλέμαχο, ένα τραγούδι του Μάνου Χατζηδάκη. Πάω να πω στον ουρανό, πάω να πω στο σύννεφο, πάω να πω στον ουρανό, πάω να πω στο σύννεφο, το πουλί δεν πηγαίνεται, το παιδί δεν χάνεται κάτω από τον ουρανό. Το πουλί δεν πηγαίνεται, το παιδί δεν χάνεται κάτω από τον ουρανό. Πάνω από τον άνεμο άνθησε χρυσάνθεμο, πίσω από τον άνεμο άνθησε χρυσάνθεμο, πέφτουν πέταλα στη γη, πά να βρούνε το πουλί σκοτωμένο πουλαλί. Πέφτουν πέταλα στη γη, πά να βρούνε το πουλί σκοτωμένο πουλαλί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς. Ευχαριστούμε πραγματικά πάρα πολύ. Μας ταξιδέψατε. Νομίζω έτσι ήταν το καλύτερο κλείσιμο μετά από όλα αυτά τα οποία μας είπατε προηγουμένως. Λοιπόν, εγώ θα επιστρέψω πάλι στα δικά μας γενέθλια, γιατί είμαστε λίγο χαρούμενοι παραπάνω σήμερα, επειδή οι διάλογοι, όπως λέγαμε και στην αρχή και όπως πολύ καλά γνωρίζετε, γίνονται ενός έτους, συμπληρώνονται 12 μήνες από το περσινό Νοέμβριο, που ήταν η πρώτη συνάντηση, μαζί με ομιλητές, μαζί με εσάς, μεταξύ ημών, μεταξύ εμού, αν θέλετε, και της ομάδας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος ως προς αυτό το εγχείρημα και αυτή την πρωτοβουλία, συνειδητοποιώντας συνεχώς όλο ένα και περισσότερο πόσο ανάγκη έχουμε όλοι για διάλογο, πόσο λείπει ο διάλογος, πόσο δύσκολο είναι να κάνεις διάλογο, γιατί είναι δύσκολο να ακούσεις τον συνομιλητή σου, χωρίς να έχεις κάτι έτοιμο εσύ να απαντήσεις, ή ακόμα και αν είσαι προκατηλημένος, να μπορέσεις να προσπεράσεις την προκατάληψή σου και να ακούσεις αυτόν με τον οποίο συζητάς, να έχεις το θάρρος να διαφωνήσεις, να έχεις το θάρρος να αποδεχθείς ότι κάποιος διαφωνεί μαζί σου και όλα μετά να είναι εξίσου δημοκρατικά και ωραία.
Σε αυτές μας τις συναντήσεις κάθε μήνα αλλάζουμε θεματική, αλλάζουμε θεματολογία. Γενικά δεν υπάρχει κανένα πλαίσιο. Καθόμαστε, σκεφτόμαστε, μοιραζόμαστε διάφορες ιδέες, ακυρώνουμε, ή μία σκέψη γεννάει μια άλλη, μπορεί να καταλήξουμε σε κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό από το οποίο ξεκινήσαμε, και αυτό είναι το πολύ ωραίο μεταξύ όλων των άλλων των διαλόγων. Βεβαίως δεν είμαστε σε κανένα αποστηρωμένο περιβάλλον, αλλά είμαστε μαζί με εσάς, είμαστε όλοι ένα. Ο στόχος είναι να γίνεται ένας διάλογος μεταξύ όλων, όσων βρίσκονται εδώ, όσων βρίσκονται και εδώ, όσων βρισκόμαστε μαζί, όσων βρίσκεστε και μας παρακολουθείτε μέσω live streaming, όπως βρίσκεστε όλοι σήμερα που μας παρακολουθείτε για πρώτη φορά σε όλα αυτά τα σημεία τα οποία βρίσκονται οι διάλογοι. Είπαμε στο Κέντρο Επισκεπτών του Αστεροσκοπείου, στο Θησίο, στις Πρέσπες, στο Σχολείο στη Θεσσαλονίκη, στα σχολεία της Αθήνας, και θα συνεχίσουμε. Ο στόχος μας είναι να συνεχίσουμε να ενώνουμε ακόμα περισσότερες φωνές, να συναντάμε ακόμα περισσότερους ανθρώπους, επιστήμονες, συνανθρώπους μας, συμπολίτες μας, συνοδοιπόρους μας, εν πάση περιπτώσει, που έχουν κάτι ενδιαφέρον να πούν, και εμείς έχουμε πολλά ενδιαφέροντα να ακούσουμε. Το ελάχιστο που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να ετοιμάσουμε έτσι ένα πάρα πολύ γρήγορο βιντεάκι, το οποίο θα δούμε αμέσως τώρα και θα μας θυμίσει στιγμές σε όλη μας αυτή την 12μηνη διαδρομή, με κοινό στόχο να συνεχίσουμε. Το ραντεβού μας βέβαια δίνεται τον επόμενο μήνα, το Δεκέμβριο. Το ραντεβού μας είναι για την Τετάρτη 19 Δεκεμβρίου, σε έναν ιδιαίτερο διάλογο με έναν προσκεκλημένο, μία για την ακρίβεια προσκεκλημένη, την Κατερίνα Βρανά, μία διακεκριμένη παγκοσμίως γυναίκα κωμικό, η οποία αντιμετώπισε, είναι γνωστό, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και εκτός συνόρων, το πρόβλημα υγείας το οποίο αντιμετώπιζε και εξακολουθεί και αντιμετωπίζει με πάρα πολύ μεγάλη γενναιότητα. Θα χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη για την περίπτωση της Κατερίνας. Οπότε ένας μοναδικός διάλογος μεταξύ ημών την Τετάρτη 19 Δεκεμβρίου. Πολλές περισσότερες πληροφορίες σε πολύ λίγες ημέρες στο site μας snf.org, και βεβαίως δεν θα αποχαιρετήσουμε έτσι απλά τη χρονιά, αλλά θα έχουμε και πολλές εορταστικές εκπλήξεις αμέσως μετά. Η ομάδα των διαλόγων. Πού είναι η ομάδα των διαλόγων όμως? Θα έρθουν. Μία φωτογραφία πρώτα. Και να έρθουν όλοι από τους διαλόγους, όλοι οι συνάδελφοι από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, για να σβήσουμε μαζί αυτό το κεράκι. Κάνει ζέστη εδώ. Ωραία, όμορφα στη γη. Προτιμώ από το διάστημα. Καλύτερα. Καλύτερα, μαζί με τους ανθρώπους είναι καλύτερα. Τα άστρα σε φέρνουν λίγο μοναξιά, αλλά ωραία είναι. Και εδώ και εκεί. Διπλωματική απάντηση. Προσπαθώ. Είναι η θέση μου τέτοια. Η τούρτα τι έχει μέσα? Πρέπει να την ανοίξουμε. Μόνο εξωτερικά έχω επαφή μαζί της. Λοιπόν, να το σβήσουμε το κεράκι. Να μας τραγουδήσει ο κόσμος. Εγώ ντρέπομαι, μας τραγουδήσει ο κόσμος. Λοιπόν, να κάνουμε όλοι μαζί μία ευχή.
Ναι, σκεφτόμουν πριν το επόμενο τέλος πάντων άνοιγμα. Πρώτη φορά βγήκαμε εκτός και πήγαμε Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Πρέσβες. Σκεφτόμουν λοιπόν, μήπως το επόμενο γίνει αντί για live streaming και με Pulsar, πώς το λέτε. Pulsar streaming. Να βγούμε από το γαλαξία. Αυτό. Αυτή είναι η ευχή μου. Μέσα είμαστε όλοι. Λοιπόν, με το 1, θα κάνουμε ευχή δυνατά όμως. Ό,τι θέλει ο καθένας, έτσι, ασυνάρτητα. Ναι, για τους διαλόγους πάντα. Χαβάη, τηλεσκόπιο. Λοιπόν, με το 1, με το 2, με το 3... Ευχή. 1, 2, 3. Η ευχή από μέσα μας πήγε, έτσι, εντάξει. Για να μείνει έκπληξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Ορίστε. Εδώ μην πάτε πολύ μακριά. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που ήσασταν σήμερα εδώ μαζί μας. Τετάρτη 19 Δεκεμβρίου, το επόμενο ραντεβού μας, οι επόμενοι διάλογοι για να αποχαιρετήσουμε το 2018. Επαναλαμβάνω, μαζί μας θα είναι η Κατερίνα Βρανά. Καλή συνέχεια σε όλους.